Είμαστε ένα βήμα πίσω από τα σπίρκαλια. Τα φράγματα, αν δεν αδειάσουν, δεν γεμίζουν. Δεν έπρεπε να καύτονται σπίτια στην Κύπρο. Τα μυραλάγια δημιουργήσαν μόνο ένα παιδικό τραύμα. Τούτον το πράγμα θα βοηθούσε πάρα πολλά τους κυνηγούς. Θα ήταν έγκλημα να μην γίνει. Οι μικρές πυρκαγιές δεν είναι κακές. Κυρίες και κύριοι, μαζί μας, Eric Kitas. Αγόρασα πρώτα μου υπολογιστή για να παρακολουθώ τον καιρό. Ξεκίνησα με text messages να στέλνω τον καιρό σε λίγους φίλους. Ήρθε μου, νομίζω πάστε στις 200 λίρες. Οι εκπομπές είναι Δευτέρα Παρασκευή και δημιουργήθηκε η ιστοσελίδα του Kitas Weather 11 του 11 του 11. Ό,τι έρχεται μέσα στην εταιρεία να πηγαίνει επένδυση για τον καιρό. Πρέπει να είσαι up to date συνέχεια. Μια ασφαλής πρόγνωση βγαίνει για τις πρώτες 3 μέρες κυρίως. Είχες 90% και ανέβρες. Η Κύπρος όσο είναι πράσινη τώρα αν ήταν ποτέ. Ξεκινάς και που με το μήνυμα λάθος. Έχει υποσχούς στο κράτος. Τώρα να πεις μέσα στο δάσος απαγορεύεται η βέσκηση. Γιατί να απαγορεύεται? Ο πληθυσμός της Κύπρου αυξάνεται. Οι ανάγκες της Κύπρου αυξάνονται. Λέμε ότι ο τουρισμός μας αυξάνεται. Θέλουν νερό να πιούν. Κάνετε πάρα πολύ νερό που την εξάτμιση. Μα κάνει και έναν πέφτο. Είναι το πέφτο που βλέπουμε. Το δάσος. Δεν θα ξανασχοληθεί κάποιος να τις κάνει έτσι. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνει είναι να ενημερώσει τους αρμόδιες υπηρεσίες. Προσπαθώ να μην κάνω ούτε την πρώτη ούτε την τελευταία της σεζόν. Ωραία. Λοιπόν, να το ξεκινήσουμε σιγά σιγά και χτίζουμε το και βλέπουμε πώς είναι να πάει. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε σε ακόμα ένα επεισόδιο του The Froggy Show. Καλεσμένος μας σήμερα είναι medium του καιρού, μπορούμε να πούμε. Ευχαριστώ πάρα πολλά που δέχτηκες στην πρόσκληση. Ένα πολλά όμορφο θέμα, θεωρώ που έχουμε να συζητήσουμε. Και είναι ένα θέμα που εμένα προσωπικά, επειδή παιδόν τρώουν, άρκεψα και ζω με το να βλέπω τον καιρό και να προσπαθώ να διαβάσω. Ποτέ μου δεν τα καταφέρνω. Προσπαθώ να αυτόν, οπότε θεώρησα και σωστό να σε φέρω και δαμέ και να σου κάνω όλες τις ερωτήσεις που έχω να δούμε. Κυρίες και κύριοι, μαζί μας, Eric Kitas. Καλώς όρισες ξανά. Ευχαριστώ για την πρόσκληση και την ευκαιρία για να συζητήσουμε κάποια πράγματα περί καιρού και να λύσουμε και κάποιες απορίες που έχεις και εσύ που φαντάζομαι και ο κόσμος θέλει να έχει, ναι. Και ο κόσμος. Λοιπόν, θέλω να ξεκινήσουμε λίγο με το πώς ξεκίνησε το δικό σου ταξίδι και πώς κατάληξες να έχεις το Kitas Weather, ουσιαστικά να κάνεις, να ξεμουτίσεις, αν μου επιτρέπετε η έκφραση, και να βγεις και να είσαι credible. Παγιά ήξερα ότι βλέπεις τα νέα και περίμενες να τελειώσουν οι ειδήσεις και να ακούσεις και με τον καιρό. Πλέον βλέπω και μέσω κάποιων page που έχεις καιρόφιλους και λοιπά που μπαίνουν και βάλουν φωτογραφίες, έχεις τις κάμερες, το website σου και λοιπά που είναι πολύ πιο εύκολο για τον κόσμο να ενημερωθεί για τον καιρό και να πιάσει κάποιες προβλέψεις τις δικές σου. Εν τέλος, πώς κατάληξες δάμε? Από ό,τι φαίνεται είχα έτσι ενδιαφέρον για τον καιρό από παιδική ηλικία. Στα 2,5 χρονών η πρώτη μου ζωγραφιά ήταν ένα σύννεφο. Που εντάξει, σίγουρα δεν θυμάμαι τότε πόσο με ενδιαφέρον ο καιρός, αλλά ήταν έτσι ένα σημάδι που φάνηκε από τα πρώτα μου χρόνια. Στην πορεία, όταν εγώ γεννήθηκα Αυστραλία και ήρθα στην Κύπρο όταν ήμουν 7,5 χρονών, το 1991. Οι καιρικές συνθήκες της Αυστραλίας με της Κύπρου διαφέραν. Ήρθα στην Κύπρο μέσα στον Αύγουστο, κάθε μέρα ζέστη, ενώ στην Αυστραλία θα μπορούσαμε να ζήσουμε 4 εποχές σε μια ημέρα. Ο κόσμος ήταν και περίοδος ανοβρίας όταν ήρθαμε στην Κύπρο το 1991. Τα φράγματα ήταν άδεια, καλή ώρα τώρα. Και όλος ο κόσμος έτσι περίμενε πώς και πώς να ξεκινήσουν τα πρωτοβρόχια. Με το που ξεκίνησε το φθινόπωρο. Και ακόμα και ο παππούς μου που ασχολείται με την γεωργία, τον έβλεπα ότι τα βράδια κάθεται να δει τις ειδήσεις στο ΡΙΚ, να περίμενε το δελτίο καιρού. Μετά έπρεπε να δει το δελτίο ειδήσεων του στην ΕΡΤ, που έδειχνε, ακολουθούσε πάλι στο τέλος το δελτίο καιρού, που έδειχναν και κάποιους χάρτες για την Ανατολική Μεσόγειο. Και από εκεί δεν βλέπα κάποιους χάρτες με ψυχρά μέτωπα, βαρομετρικά χαμηλά.
Με ενδιαφέρε που τότε να μάθω περισσότερες έτσι πληροφορίες. Τα μεταφράζεται, ναι, οκ. Απλώς τότε δεν υπήρχε το διαδικτυό, μικρή ηλικία, σίγουρα ήταν δύσκολο. Ασχολείται με τα μιναλάγια ο παππούς μου. Να, ακόμα κάτι που ήθελα να δω εδώ. Το κατά πόσον Κίνα ισχύουν, κατά πόσον μπορεί να βασίσεις μια πρόβλεψη πάνω τους, ναι. Όπως είπα, ήρθαμε μέσα στον Αύγουστο και το πρώτο, μέσα στις πρώτες μέρες άρχισε και εξηγούσε μου. Θέλω και εγώ καλά, στην Αυστραλία τόση τεχνολογία. Και λέμε στον καιρό για 2-3-4 μέρες. Και τώρα λέμε ο παππούς μου ότι να βρέξει πολλά, για παράδειγμα τον Δεκέμβρη, τώρα που τόσους μήνες. Και τα μοιραλάγια δημιουργήσαν μου ένα παιδικό τραύμα. Οκ, ακούω το, ναι. Έλεγε ο παππούς μου που τον Αύγουστο ότι το Δεκέμβρη είναι να βρέξει πολλά. Φτάνει ο Δεκέμβρης, τα πρώτα μου γενέθλια στην Κύπρο, 7 του Δεκέμβρη. Τότε μέναμε στο χωριό, στο Πρασιόν και Λαγίου. Κάλεσαμε όλους τους φίλους μου, τα παιδιά του χωριού. Δεν σταμάτησε να βρέχει. Ούτε η μισή δεν ήρθασε. Και πήγαινε και τον παππούς μου, εσύ το λέει από τον Αύγουστο. Παναγία. Εντάξει. Ήταν που τις λίγες φορές που τα ήβρε. Ναι, και ακούω το. Αλλά στο κακό ρε, έγινε. Οκ. Εντάξει, ήταν και ψάχνοντας μετά, εντάξει, τα μιναλάγια ήταν μια ανάγκη των παλιών, επειδή εξαρτούνταν τόσο πολλά από τον καιρό, γεωργία, κτηνοτροφία, είχαν ανάγκη τις βροχές, προσπαθούσαν κάποια σημάδια που έβλεπαν να προσπαθήσουν να προβλέψουν τον καιρό για την επόμενη περίοδο, κάτι το οποίο είναι αδύνατο. Είναι επιστημονικά δεν είναι τεκμηριωμένο και βλέπουμε ότι στις πολλές τις χρονιές κάποιοι να παίζουν μέσα. Χάλασες τους τα όνειρα όλων των παππού, γιαγιάων, τώρα για μέ, κάθονται γεύουν να βρέκουν. Ο παππούς μου βγάλει τα μηνάλια ακόμα. Συμφωνούμε να διαφωνούμε. Στην πορεία γύρω στα 15 μου αγόρασα το πρώτο μου κομπιούτερ. Ήταν μόλις ήρθε και το ίντερνετ άρχισε να διαδίδεται τέλος πάντων το ίντερνετ. Αγόρασα τον πρώτο μου υπολογιστή για να παρακολουθώ τον καιρό. Ότι στην ηλικία μου ήρευκα να παίξω PlayStation. Πέρα να παίξω PlayStation, παίξω online παιχνίδια, ξέρω εγώ. Εγώ ήταν καθαρά για τον καιρό και ξεκίνησα έτσι ερασιτεχνικά να διαβάζω, να μελετώ, να μαθαίνω. Και το 2000, συγγνώμη, όταν ήμουν 15 χρόνια, δηλαδή πριν 25 χρόνια, ξεκίνησα, δεν υπήρχα στην WhatsApp, Viber. Ξεκίνησα με text messages να στέλνω τον καιρό σε λίγους φίλους που τους άρεσε. Και κάποια φάση έτσι μετά από λίγους μήνες άρχισαν τα μηνύματα και γίνονταν viral και καταλήγαν σε τηλέφωνα που με γνωρίζαν αλλά δεν ξέραν πώς δεν τους έρχονταν. Έστελα το εγώ σε 5 άτομα και καταλήγα σε φίλους μου που τους το έστειλε κάποιος άλλος και δεν μπορούσα να κάνω track πώς δεν... Ναι, ήρθε η επία, Πώς δεν έπιε. Το 2010... Περίμενε, του τα ούλα σαν ήσουν πόσο χρόνο, 15? Τούτο πρέπει να ήταν στα 16 μου. Πέρα μου σοβαρά. Ναι. Alright, ναι. Και πήγα για ένα μήνα στην Αυστραλία διακοπές και συνέχισα να στέλνω τον καιρό και ήρθε μου, νομίζω πας στις 200 λίρες το τηλέφωνο. Μόνο που τα μηνύματα ήταν καιρό. Καλό. Οκ. Και τώρα μιλούμε απλά που το πάθος σου το πράγμα, ναι. Το πάθος μου. Το 2010 ξεκίνησα να λέω τον καιρό στο κανάλι 6. Τον πρώτον καιρό έστελα το γραπτός. Μετά από τότε μέχρι σήμερα βγαίνω κάθε μέρα στις 9:45 τηλεφωνικός και λέω τον καιρό. Και στον πρώτο χρόνο που έλεγα τον καιρό παρουσιάστηκε ένα πρόβλημα. Οι εκπομπές είναι Δευτέρα Παρασκευή. Ο κόσμος ήθελε να ενημερώνεται για τα updates και το Σαββατοκυριακό. Ήταν και οι μέρες που τον ενδιέφεραν.
κάποιες μικροαλλαγές πάντα παρατηρούνται στον καιρό. 1000%, ναι. Και ζητούσαν ο κόσμος αν είχε τρόπο να ενημερώνονται Ναι. καθημερινώς. Και κατευθείαν, ναι. Και δημιουργήθηκε η ιστοσελίδα του Kitas Ναι. Weather 11 του 11ου το 11. Πω, ξεφύγες, εντάξει. Άλλον επίπεδο, ναι. Οκ. Και έγινε η ιστοσελίδα. Και the rest is history. Αυξήθηκε η... Πόσος κόσμος έρχεται στη σελίδα για να δει ουσιαστικά. Αυξήθηκε ο κόσμος που μας έδειχνε εμπιστοσύνη, ο κόσμος που ενημερωνόταν πλέον από εμάς. Μα πλέον λέω σου είσαι πολλά πιο credible από οτιδήποτε άλλο βλέπουμε. Είναι και ένα αστείο. Και προχώρησα στα 33 μου να σπουδάσω για 2 χρόνια weather forecasting, πρόγνωση καιρού. Nice. Και κάτι το οποίο με βοήθησε σημαντικά το να κατανοήσω πώς δουλεύει η ατμόσφαιρα, να μάθω και άλλες μετρολογικούς παραμέτρους που πρέπει να λαμβάνονται υπόψη, να μπορώ να το ψάχνω πιο βαθιά και να βγαίνουν πιο αξιόπιστες προγνώσεις. Άρα πριν έκαμε στα απλά που ερασιτέχνης και πήρες το σε τέτοιον επίπεδο που αναγκάσες το ότι ήθελε να ξέρει και άλλα πράγματα. Ήθελε να ξέρει και άλλα πράγματα. Και έκανα το ακόμα και μετά που δημιουργήθηκε η εταιρεία και μεγάλωσαν και το Kitas Weather, αποκτήσαμε δικούς μας μετεωρολογικούς σταθμούς, κάμερες και όλα αυτά. Τα πρώτα τουλάχιστον 10-12 χρόνια, ό,τι έρχεται μέσα στην εταιρεία να πήγαινε επένδυση για τον καιρό. Συνέχισα να το νιώθω ως έναν αγαπημένο μου χόμπι. Το οποίο ήθελα να επενδύω μέσα. Και ακόμα και σήμερα έρχονται, το επόμενο διάστημα έρχονται σημαντικές αλλαγές στην ιστοσελίδα. Με βοήθεια συνεργατών, χορηγών. Θα μεγαλώσει ακόμα περισσότερο υπηρεσίες που παρέχουμε και οι προγνώσεις πάνω μέσα στην ιστοσελίδα, που βοηθήσαμε και ο κόσμος που με εμπιστεύτηκε και στηρίξε με από αρχικό στάδιο που ήταν αρκετοί από το κανάλι Nexi μέχρι συνεργάτες που συνεχίζουν να έρχονται νέοι και να μας στηρίζουν μέχρι σήμερα. Αρέσκει μου όμως το πράγμα, τούτη αγάπη που έρχεται προς εμένα, να το διώ και έξω προς τον κόσμο. Όμορφο. Και πολλά ωραίο μήνυμα για τον οποιοδήποτε θεωρώ. Η σπράττια αγάπη με τον ίδιο τρόπο πρέπει να τη διάγει πίσω κατά κάποιον τρόπο και ότι αν είναι κάτι που αγαπάς και το πάθος σου σταματά να είναι η δουλειά σου και κάθεσαι δαμέ και μιλάς μου και είμαι φάση, ξέρεις, ρε φίλε, αγαπάτε το πράγμα, είναι η δουλειά του, είναι ο τρόπος που ζει, είναι lifestyle, είναι επιλογή και τούτο να σου respect για το, πολλά όμορφο. 365 μέρες το χρόνο, ό,τι μέρα και να είναι, όσο νήπιες και να είναι οι καιρικές συνθήκες, όσο καλοκαίρι και να είναι, να αφιερώσω χρόνο να κοιτάξω να μελετήσω τα προγνωστικά μοντέλα. Τέλειο. Και πρέπει να είσαι up to date συνέχεια. Αν για οποιοδήποτε λόγο για 2 μέρες δεν παρακολουθήσω το τι συμβαίνει, μπορεί να επανέλθω πίσω να είμαι λίγο χασιμιός. Εν τέλος πάει, ας πούμε, εγώ έχω τα απορία κιόλας το πώς γίνεται επάγγελμα. Δηλαδή, ας πούμε, εσύ τώρα βλέπω ότι έχεις το Kitas Weather. Σωστά. Εντάξει, έχει και άλλους φορείς που χρησιμοποιούν τις υπηρεσίες σου. Καταλάβες τι εννοώ. Δηλαδή, σαν μετεωρολόγος έρχονται και άλλοι φορείς και ζητούν τις δικές σου προβλέψεις και κάπως έτσι δουλεύκεις. Ή είναι διαφορετικό. Έχουμε συνεργασίες και πουλούμε υπηρεσίες. Έχουμε αυτή τη στιγμή με ΕΟΑ Λευκωσίας, Λεμεσού και Λάρνακας. Ενημερώνουμε τους πότε θα έχουμε βροχές, αν έχει πιθανότητα για κάτι σοβαρό για το οποίο πρέπει να πάρουν επιπλέον μέτρα, τουλάχιστον να είναι ενήμεροι. Μετά από κάποιον πλημμυρικό φαινόμενο γίνεται έκθεση του τι προηγήθηκε και τι επηρέασε την περιοχή για να έχουμε στατιστικά στοιχεία. Για μελλοντικά έργα που θα γίνονται στις πόλεις θα λαμβάνονται
τα κλιματολογικά δεδομένα μιας περιοχής. Κάτι το οποίο δυστυχώς έχουμε ελλειπείς δεδομένα. Η Κύπρος είναι από τις χώρες που έχουν δεδομένα πέραν 100 χρόνων, λόγω των Άγγλων. Ναι. Κάποιοι από εκείνους τους σταθμούς συνεχίζουν να υπάρχουν, αλλά από περιοχή σε περιοχή το κλίμα διαφέρει. Και η επανάληψη κάποιων ακραίων φαινομένων ίσως να θεωρείται ότι ήταν πιο σπάνιο, αλλά με την τοποθέτηση περισσότερων σταθμών βλέπουμε ότι όλο έναν και μια περιοχή θα επηρεαστεί από κάτι ακραίο, κάτι έντονο, ίσως όχι η ίδια περιοχή, αλλά σε κοντινή αποστάση. Ναι, καταλαβαίνω. Άρα τούτο που μου λέει, αν καταλαβαίνω σωστά και μεταφράζω το που μου λέει τώρα, είναι ότι ο τρόπος που γίνεται η δουλειά σου είναι με βάση δεδομένο. Στατιστικά κατά κάποιον τρόπο. Βλέπεις κάποιες γραφικές παραστάσεις, ας πούμε, αν είναι έτσι. Αναλύουμε τα προγνωστικά μοντέλα, τα δεδομένα που μας παρέχουν. Σίγουρα μεγάλο βαθμό παίζει και η πείρα. Που θέλω να το δω τούτο. Βασικά, η μέρα σου εσένα σαν μετεωρολόγος, πώς είναι να κάνεις, ας πούμε, τη δουλειά σου για να μπορείς να δώσεις μια πρόβλεψη? Ένας μετεωρολόγος πρέπει να παρακολουθά τις καιρικές συνθήκες σε πολύ τακτά χρονικά διαστήματα. Δηλαδή, για τις καιρικές συνθήκες σήμερα, τις παρακολουθούμε από κάποιες μέρες πριν. Βλέπουμε αν υπάρχει συμφωνία. Δηλαδή? Αν πριν 3 μέρες μου φαίνονταν ότι φαίνονταν βροχές για σήμερα. Ενώ την επόμενη μέρα φαίνεται ότι θα έχουμε αρκετή ηλιοφάνεια, πιθανότητα βροχής χαμηλή. Αυτό δεν σημαίνει ότι πάβει να υπάρχει πιθανότητα κάτι να αλλάξει και να έχει βροχή. Βλέπουμε το trend. Ακούω το. Το trend βοηθά μας για πιο long-term προγνώσεις. Συνήθως από τις 3-4 μέρες έως τις 10. Μια ασφαλής πρόγνωση βγαίνει για τις πρώτες 3 μέρες κυρίως, ανάλογα όμως και της περίπτωσης της χρονικής περίοδου. Και μπορούμε να έχουμε μια έτσι τάση των καιρικών συνθηκών έως 10 μέρες. Κάποτε δεν είναι τόσο ξεκάθαρο, κάποτε είναι πολύ πιο ξεκάθαρο. Δηλαδή, αν δω έναν συνοπτικό σύστημα, έναν εκτεταμένο σύστημα ψηλής πίεσης, ότι θα εγκατασταθεί στην ευρύτερη περιοχή μας, είναι πολύ πιο ασφαλές να σου πω από μέρες πριν ότι θα έχουμε ηλιοφάνεια ψηλές θερμοκρασίες. Και το αντίθετο, αν έχουμε ένα σύστημα χαμηλής πίεσης, που εκεί όμως υπάρχει έτσι λίγη περισσότερη αβεβαιότητα ως προς το χρόνο που θα πειραστούμε από βροχές, σε ποιο βαθμό, πόσο αξιολόγηση όχι θα είναι, αν θα είναι γενικευμένα τα φαινόμενα. Μπορώ να σου πω 7 μέρες πριν φαίνονται βροχές, αλλά όταν πλησιάσουν οι μέρες θα πιο καθαρό, βασικά. Πιο ξεκάθαρο για περισσότερη λεπτομέρεια. Ναι. Γι' αυτό και οι προγνώσεις μας πάνε μέχρι τις 10 μέρες από τότε που δημιουργήθηκε το Kitas Weather μέχρι και σήμερα. Διατηρούμε 10ημερες προγνώσεις για τη Λεμεσόν, την Πάφων, τη Λάρνακα, τη Λευκοσία, το Τρόδος, την πόλη Χρυσοχούς, που είναι οι περιοχές που ενδιαφέρουν περισσότερο και έχουν και περίπου ίσες αποστάσεις μεταξύ τους. Δηλαδή κάποιος που βρίσκεται μεταξύ Λεμεσού, Λάρνακας, αν μπει στις 2 προγνώσεις, δηλαδή αν η Λάρνακα έχει ένα 40% να βρέξει και Λεμεσός 20%, να υπολογίσω ότι θα είναι κάπου στη μέση. Δεν είναι απόλυτο, αλλά τις πλήστες περιοχές, ναι. Η εμπειρία σε το κομμάτι όμως έρχεται στο πόσο καλά μπορείς να διαβάσεις το trend. Ουσιαστικά, το πόσο γλύωρα μπορείς να διαβάσεις, πώς πάει ακριβώς η εμπειρία. Πρέπει να κατανοήσεις πώς λειτουργάει η ατμόσφαιρα. Όταν κατανοήσεις πώς λειτουργάει η ατμόσφαιρα, μπορείς να μελετήσεις σε βάθος αυτά που προσφέρουν τα προγνωστικά μοντέλα. Και δεν σημαίνει ότι υπάρχουν αρκετά προγνωστικά μοντέλα τα οποία αναλύουμε. Πρέπει βάσει πείρας και παρά τον χρόνο να εντοπίσεις ποια προγνωστικά μοντέλα με βοηθούν, για παράδειγμα, αν θα βρέχει σήμερα.
Μπορεί κάποιον προγνωστικό μοντέλο να με βοηθά περισσότερο στον ακραίο καιρό, στις ψηλές θερμοκρασίες. Ανάλογα με την περίοδο του χρόνου. Μπορεί ένα προγνωστικό μοντέλο να είναι πιο καλό από τις 3 έως 10 μέρες, ενώ ένα άλλο προγνωστικό μοντέλο να είναι πιο καλό για πιο short-term προγνώσεις. Όταν λέεις προγνωστικό μοντέλο, τι ακριβώς εννοείς? Κάποιον tool, κάποιο website, τι ακριβώς εννοείς όταν λες προγνωστικό μοντέλο? Τα δεδομένα βρίσκουμε μέσα από διάφορα websites. Υπάρχουν όμως τα παγκόσμια προγνωστικά μοντέλα όπως το GFS, το αμερικάνικο, το ευρωπαϊκό, το ECMWF, που είναι τα δύο κυρίως προγνωστικά μοντέλα. Υπάρχουν και άλλα παγκόσμια, υπάρχουν και τοπικά μοντέλα με καλύτερη ανάλυση. Λαμβάνονται υπόψη οι συνθήκες που παρατηρούνται μια συγκεκριμένη στιγμή, αυτή τη στιγμή, σε παγκόσμια κλίμακα, από όπου μπορούν να αντληθούν πληροφορίες, είτε από επίγειους σταθμούς, είτε από ραδιοβολήσεις που γίνονται, είτε από πλοία, αεροπλάνα, δορυφόρους, ραντάρ. Και καταλήγουν ούλα τζαμιά, ας πούμε, τα data στέλνονται ούλα τζαμιά και εσείς μπορείτε και να αντλείτε που τζαμιά. Παίρνουν τα παγκόσμια προγνωστικά μοντέλα, λαμβάνουν αυτές τις πληροφορίες και προσπαθούν με τις συνθήκες που υπάρχουν αυτή τη στιγμή ανά το παγκόσμιο να τις προχωρήσουν για να δούμε πώς θα εξελιχθεί. Και τρέχουν αρκετές φορές πάνω σε μαθηματικά μοντέλα για να βγει το αποτέλεσμα. Δεν μπορεί... Έχουμε με την βελτίωση και αναβάθμιση αυτών των προγνωστικών μοντέλων έχουμε μια πολύ καλή εικόνα για τις πρώτες 3 μέρες κυρίως το πώς θα εξελιχθούν οι συνθήκες. Για την περιοχή της Κύπρου όμως έχουμε έτσι κάποιες δυσκολίες, όχι σε όλες τις περιπτώσεις, αλλά υπάρχουν περιπτώσεις που μας δυσκολεύουν. Είχα να σε ρωτήσω το πράγμα, ότι πολλές φορές βλέπουμε ότι κάποιες προβλέψεις που ακούμε δεν ευκαινούν, ας πούμε. Ή λες είναι να βρέξει, ας πούμε, θα βρέξει. Θα καταλήξουμε και εκεί, διότι πρέπει να γίνεται και καλύτερη κατανόηση του δελτίου από τον κόσμο. Διότι πολλές φορές που συζητούμε υπάρχει έτσι μια διαφορετική αντίληψη στο τι λέμε και τι διαβάζουν. Ναι. Θέλεις να δοκίσεις εσύ το δικό σου έναν τρόπο που μπορεί ο κόσμος actually να κατανοήσει. Δηλαδή ακούεις ένα δελτίο. Τι είναι τα πράγματα που πρέπει να προσέχεις για να καταλάβεις να μου σου λέει ο άλλος? Επειδή ακούεις, ας πούμε, έχει 40% πιθανότητα βροχής, ας πούμε, λαλί σου, και ξυπνάς το πρωί, έχουν παρένει βρέξει σήμερα. Καταλάβεις. Άρα υπάρχει 60% πιθανότητα να με βρέξει. Ναι. Ενώ σου ξεκάθαρα απλά να αποκρυπτογραφήσεις εκείνο που σου λέει ή έχει κάτι άλλο που κρύφκεται που πίσω. Δηλαδή, ας πούμε, να θυμούμε, είχα μου πει ότι όταν σου λέει 40% σημαίνει για παράδειγμα ότι μόνο σε 40% του area που να σου δείξει να βρέξει. Όχι. Ενώ σου ακούσα το και το version. Τι τελικά ευσταθεί, πώς μπορούμε να το διαβάσουμε σωστά? Βάσει των ατμοσφαιρικών συνθηκών που αναμένουμε να υπάρχουν σε μια συγκεκριμένη περιοχή, εδώ έρχονται τα statistical models, που και αυτά οι προγνώσεις που βλέπουμε πάνω στα κινητά μας είναι από statistical models. Οι συνθήκες που θα έχουμε για παράδειγμα αύριο. Ναι. Τις τελευταίες 10 φορές που είχαμε κάτι παρόμοιο, κάτι ανάλογο, διότι ακριβώς τις ίδιες δεν μπορείς να έχεις, έβρεξε για παράδειγμα στη Λεμεσόν 6 φορές. Άρα η πιθανότητα να βρέξει είναι 60%. Για να δεις αν είναι σωστό έναν statistical model που παρακολουθείς, θα πρέπει να δεις πόσες φορές σου έδειχνε 60%,
στις 10 φορές θα πρέπει να σου βρέξει Τις τις 6, μάλιστα. Οκ. Ακόμη και το 10% κάθε 10 φορές Ναι. πρέπει να σου βρέχει τη μία και το 90% στις 10 φορές να με σου βρέξει. Ναι. Έχει φορές που πρόσφατα μου έγραψε ένα σχόλιο, είχες 90% και να βρέξει. Ναι, κάποτε πρέπει και το 90% Να είναι, βρέξει. ναι. Και το αντίθετο. Το 10% δεν πρέπει να αγνοείται. Για να υπάρχει ένα 10% σημαίνει υπάρχει μια πιθανότητα. Πιθανότητα. Οκ. Παίζουμε τζόκερ και περιμένουμε Ναι, να... ναι, ναι. Εν τόσο να πήρω ελάχιστες οι πιθανότητες να κερδίσουμε και περιμένουμε να το κοιτάζουμε τους αριθμούς. Ενώ ένα 10% Ναι, ναι, ναι. θεωρούμε ότι αν τόσο χαμηλό δεν θα κάνουμε και μετά έχουμε παράπονο. Ναι, ναι. Οκ. Ενδιαφέρον το μου λέεις. Είπες μου και για τα κινητά και για τα στατιστικά μοντέλα που μου είπες ότι είναι των κινητών. Και είχαμε αναφέρει τι δυσκολεύει την περιοχή της Κύπρου. Εσύ ουσιαστικά η πρόβλεψη που να δώκεις μεταφράζεται σε στατιστικό μοντέλο, δηλαδή πάνω στο website σου η πρόβλεψη που κάνεις εν κάτι παρόμοιο ή όχι. Αναλύουμε όλα τα δεδομένα και numerical models και statistical models. Okay. Βάζουμε την πείρα, αναλύουμε προγνωστικά μοντέλα υψηλότερης ανάλυσης για την περιοχή μας. Ουσιαστικά είναι πιο βαθιά η ανάλυση που να δώσει, που να πιάσει κάποιος που το website σου. Η δουλειά ενός μετεωρολόγου είναι να έρθει να βελτιώσει την πρόγνωση που παίρνει από τα προγνωστικά μοντέλα. Δηλαδή να την εμπλουτίσει βασικά και να σου δώσει actually που εκείνο που βλέπεις στην εικόνα να σου δώσει λίγο πιο μεγάλη ζωγραφιά να στο πούμε στο τι είναι να γίνει. Στο πανεπιστήμιο όταν προς το τέλος βγάζαμε προγνώσεις έπρεπε να νικήσουμε εισαγωγικά τα μοντέλα, να βελτιώσουμε. Και θεωρώ ότι όταν το βελτιώσεις και είσαι πιο κοντά στην πραγματικότητα, θεωρείται ότι ήταν επιτυχία η πρόγνωση. Όπως και για τη θερμοκρασία, για παράδειγμα, όταν η πρόγνωση είναι συν πλην 2 βαθμούς, πάλι θεωρείται επιτυχία. Αν και προσπαθούμε να είμαστε πιο κοντά, πιο εύκολη πρόγνωση της θερμοκρασίας στη Λευκοσία, που είναι εσωτερικό κομμάτι ή του τρόδους, που δεν επηρεάζονται από άλλους παράγοντες όπως είναι η θάλασσα. Στη Λεμεσό μπορεί να φυσήξει λίγο έτσι από ναι, για σου αλλάξει ούλον το... Ας φέρει λίγο αέρα που μέσα στο νησί, που είναι πιο θερμός στους καλοκαιρινούς μήνες, να σου μειώσει την υγρασία, να εκτοξευτεί η θερμοκρασία και στραβουγισίνα να γυρίσει ο άνεμος θαλάσσιος, να λέει πρόγνωση 34 βαθμούς, για παράδειγμα, και για μισή ώρα να εκτοξευτεί η θερμοκρασία να πλησιάζει στους 40, ενώ το μεγαλύτερο μέρος της ημέρας να ήταν κοντά στους 30. Οκ, ακούω. Οπότε πειράζεσαι από τα πάντα ουσιαστικά, δηλαδή και εσένα η πρόβλεψη σου, έχεις και εσύ πάλι στατιστική η προσέγγιση που να δώσεις, δηλαδή είσαι 90, 80, 99% μέσα, έχεις πάντα κάτι το οποίο δεν μπορείς να ελέγξεις. Υπάρχουν και περιπτώσεις που είναι έτσι οριακές, δηλαδή ξέρω ότι σήμερα θα είναι συννεφιά μέχρι το μεσημέρι. Αν διατηρηθεί όμως η συννεφιά ακόμα μια ώρα που έχουμε την πιο έντονη ηλιακή ακτινοβολία, να μην μου επιτρέψει η θερμοκρασία να βγει. Ή το αντίθετο, έχουμε ενδείξεις ότι η νεφοκάλυψη να αντέξει παραπάνω και να καθαρίσει πιο γρήγορα, μπορεί να σου βοηθήσει να εκτοξεύσει την θερμοκρασία. Η θερμοκρασία επηρεάζεται και από την νεφοκάλυψη και από σε περίπτωση βροχής, από τον άνεμο, από την υγρασία, ένα από όλα. Δηλαδή μπορεί να έχουμε, λαμβάνουμε υπόψη σοβαρά τις θερμοκρασίες που επικρατούν περίπου 1,5 χιλιόμετρο πάνω από την επιφάνεια, που δεν επηρεάζονται από τις συνθήκες και μεταβολές που μπορούν να παρατηρηθούν από τις καιρικές συνθήκες που επικρατούν κοντά στην επιφάνεια. Αλλά είναι μια ένδειξη τι μας θα σε επηρεάζει. Από εκεί και πέρα υπάρχουν πολλοί παράγοντες που θα παίξουν ρόλο στην θερμοκρασία. Ακούω εδώ. Άλλο, πας σε τούτο πολλά μίτσα ερώτηση και θέλω να βγούμε λίγο που είναι το κομμάτι που συζητούμε τώρα και πας σε λίγο ένα πιο μεγάλο κομμάτι που απασχολά όλων τον κόσμο, θεωρώ.
Και πολλές οι επιφάνειες. Έναν είναι η ανοβρία, έναν είναι οι υψηλές θερμοκρασίες, έναν είναι το ότι η σκόνη, πράγματα που παρατηρούμε πολλά συχνά, το ότι άλλαξε το κλίμα μας, είμαστε σχεδόν τροπικό κλίμα, αν επιτρέπεται να το χρησιμοποιήσουμε το πράγμα στην Κύπρο πλέον. Δεν ξέρεις να μπορεί να ξημερώσει η μέρα σου, ας πούμε. Έχεις το Σάββατο είσαι θάλασσα, τη Δευτέρα μπορεί να σου βρέσει, ας πούμε, καταλάβεις τι εννοώ. Η ερώτηση που θέλω να κάνω, που είναι παρέθεση σε τούτον και να μπούμε σε το θέμα, είναι επηρεάζεσαι και από εξωγενείς παραγόντες. Τι εννοώ? Το ότι, ας πούμε, είσαι σε μια μεγαλούπολη που δεν υπάρχει πράσινο, πες, και γεμάτον κομπρεσόρους το air condition, ας πούμε, επηρεάζουν και εκείνον την ατμόσφαιρα και τη θερμοκρασία εδάφους. Δηλαδή, εσύ να κάνεις μια πρόβλεψη με βάση κάποια πράγματα που βλέπεις που είναι της ατμόσφαιρας. Εκείνον το κομμάτι δεν μπορείς τόσο εύκολα να το προβλέψεις, ναι. Ή μπαίνει και εκείνον μες στα trends, κατά κάποιον τρόπο. Μπαίνει και εκείνον ανάλογα με την περίοδο. Και είναι το φαινόμενο της θερμικής αστικής νησίδας. Που πλέον με το μέγεθος που έχουν πάρει οι πόλεις μας επηρεάζονται όλες. Πόσο πολλά σου αλλάζει, ας πούμε, μια πρόβλεψη του καιρού, μια θερμοκρασία, ας πούμε, πόσο πολύ μεταβολή μπορεί να σου κάνει το κομμάτι? Για την έκταση των πόλεων μας, κυρίως μερικούς βαθμούς. Και ο τρεις, ας πούμε, κάτι τέτοιο. Ανάλογα με τις συνθήκες. Μπορεί στη Λευκοσία που έχει μεγαλύτερη έκταση να επηρεάσει ακόμα και περισσότερο. Εξαρτάται όμως και από το πεδίο των ανέμων. Αν φυσά, για παράδειγμα, δυτικός άνεμος, η άβρα της πόλης θα κινηθεί πιο ανατολικά. Βλέπουμε το και αυτό να συμβαίνει κατά τις απογευματινές ώρες, όχι μόνο λόγω της αστικοποίησης, αλλά εκείνη η θερμή μάζα που υπάρχει σε εσωτερικά τμήματα του νησιού λόγω της θέρμανσης της επιφάνειας με την ηλιακή ακτινοβολία. Τα απογεύματα έτσι έχει μια κίνηση ανατολικά, νοτιοανατολικά κατά τους καλοκαιρινούς μήνες. Η θερμική αστική νησίδα μπορεί να σου αυξήσει και την βροχόπτωση. Υπάρχουν έρευνες που δείχνουν ότι σε μεγάλες πόλεις, λόγω της διαφορετικής θερμοκρασίας του αέρα στην επιφάνεια σε σχέση με τις περιοχές που... ενδιαφέρονται μου λέεις, ναι. Που είναι, ναι, καταλάβω τι εννοείς. Την πόλη μπορεί να σου δημιουργούν κλίμα διαφορετικό. Συνθήκες οι οποίες να εκδηλωθούν βροχές πιο εύκολα. Ενδιαφέρον πολλά, δεν μου λέει. Σαν οι ανοιξιάτικες, οι βροχές, οι καλοκαιρινές, οι φθινοπορεινές. Είναι βοηθητικό το ότι να έχουμε μια έκταση κάποια τετραγωνικά χιλιόμετρα πιο θερμή σε σχέση με τον περιβάλλον αέρα. Παίρνω και λίγο τώρα που μου είπες το πράγμα. Είπα σου το επεισόδιο να βγει σε μια εβδομάδα. Οπότε σήμερα που κάνουμε το επεισόδιο βρέσει έξω. Έχουμε βροχές, ναι. Και είχες μου πει ότι με βάση την εικόνα που να ενώσουμε τώρα τα φράγματα και το ότι μας βρέσει γενικότερα τα τελευταία χρόνια, παρατηρούμε ότι είναι πολλά πιο λίγες οι βροχές σε σχέση με το ότι έγινε αρκετά πιο παγιά. Θα διαφωνήσω. Δεν ξέρω, τα φράγματα εγώ βλέπω τα συνέχεια όλων και πιο κάτω. Δεν βλέπω να γεμονούν, δεν ξέρω. Είχαμε ρεκόρ βροχόπτωσης 24 μηνών, δηλαδή για 2 χρόνια, το 18, 19, 19, 20. Ήταν οι πιο πολλές βροχές που είχαμε στις 24 μήνες από τότε που υπάρχουν στοιχεία. Ναι. Πότε είπες το 18, 19, 19, 20? 19, 20. Υπερχείλησαν όλα τα φράγματα. Ναι, αλλά από τότε πάμε προς τα κάτω. Τα φράγματα, αν δεν αδειάσουν, δεν γεμίζουν. Πρέπει πρώτα να αδειάσουν. Δεν γεμίσαν ποτέ τα φράγματα, ενώ ήταν μισογεμάτα. Είναι ένας κύκλος που επαναλαμβάνεται. Το φράγμα του Κούρι υπερχείλησε το 2004, το 2012, το 2020 και πάμε 2028. Άρα πιθανόν να έχουμε σοβαρό πρόβλημα και του χρόνου.
Αυτό το πρόβλημα με τα φράγματα και την ανοβρία πάντα υπήρχε στην Κύπρο. Μπορεί να μειώθηκε σε κάποιο βαθμό η βροχόπτωση, όχι στο βαθμό όμως που θεωρούμε ότι είναι. Θεωρούμε ότι είναι. Η θερμοκρασία ίσως να έχει αυξηθεί περισσότερο, σε μεγαλύτερο βαθμό, να νιώθουμε περισσότερο της ψηλάς θερμοκρασίας παρά την μείωση της βροχόπτωσης. Αυτό που συμβαίνει όμως στην Κύπρο τα τελευταία 20 χρόνια, 30 χρόνια, τρέχουμε πίσω από τα γεγονότα. Δηλαδή, ο πληθυσμός της Κύπρου αυξάνεται. Οι ανάγκες της Κύπρου αυξάνονται. Λέμε ότι ο τουρισμός μας αυξάνεται. Θέλουν νερό να πιούν. Έπια το τρέντ. Να κάνουν μπάνιο. Κάποιος δεν βλέπει το τρέντ σημαίνει, ναι. Ζούμε παντού. Πιο μεγάλη ανάγκη, βασικά. Αυξήθηκαν οι ανάγκες. Τι έκαναμε? Τίποτε. Δεν μου κάναμε. Έγιναν μελέτες επί καιρών, κληρίδια δεν κάνω λάθος, για τα φράγματα. Επί καιρών Παπαδοπούλου υπερχειλήσαν τα φράγματα, έμειναν για μέγια φαλατώσεις. Υλοποιηθήκαν είναι επί καιρό Χριστόφια, επήραν κάποια χρόνια. Οι μελέτες έγιναν βάσει των δεδομένων και ενδεχομένως και κάποια χρόνια μετά. Αλλά υλοποιηθήκαν αρκετά χρόνια μετά. Και από τότε αυξήθηκε πάρα πολύ ο πληθυσμός της Κύπρου. Τα τελευταία 15 χρόνια. Πολλαπλασιάστηκε, απλά προσθέθηκε. Πολλαπλασιάστηκε να σου μπορεί να κλείσει τα μάτια σου το πράγμα. Λογικό. Πόσο είναι μεγάλωσαν οι πόλεις, πόσο αυξήθηκε η ανάγκη. Πάρα πολλά. Δηλαδή το πρόβλημα που δημιουργείται μέσα στις πόλεις. Πάρα πολλά. Εντάξει, εντό ποτέ μου δεν το σκεφτήκα τούτο που λέεις, αλλά είναι η αλήθεια. Αν διπλασιαστήκε ο κόσμος και είσαι στο ίδιο ντεπόζιτο νερού, να το πούνε, είσαι ένα ντεπόζιτο για 4 άτομα και τα 4 γίνουν το 8, λογικό να σου φαίνεται ότι είναι ευκαιρόν το ντεπόζιτο. Ακριβώς. Με τζιν τη λογική. Και όλοι βάλουμε πιο μεγάλα ντεπόζιτα, υπάρχουν αρκετά διαμερίσματα σπίτια τα οποία πιθανόν να έχουν πουληθεί, αλλά να μην μένει κάποιος μέσα. Πάλι έχουν εγκλωβισμένο κάποιο νερό στα ντεπόζιτα τους. Δηλαδή είναι και το νερό που καταναλώνουμε και εκείνο που φυλάουμε και εκείνο που φυλάουμε και εκείνο που χρησιμοποιούμε για όλα τα έργα που γίνονται. Στον και το. Στην Κύπρο πάντα είχαμε ανοβρίες. Πάντα θα έχουμε. Πάντα να περνούμε που φράγματα γεμάτα σε άδεια και ξαναγεμίζουν τον κύκλο. Το θέμα είναι δεν έπρεπε να εξαρτώμαστε τόσο από τα φράγματα. Σωστό. Είναι η ίδια κουβέντα και με το ρεύμα. Δεν πρέπει να εξαρτάσαι τόσο πολλά αφού έχεις τα. Είμαστε νησί. Δεν γίνεται. Αν έβρεχε το φετινό χειμώνα, ήταν να έρθει ενδεχομένως η επόμενη κυβέρνηση να βρει το πρόβλημα. Διότι πάντα πάει πιο κάτω. Δεν υπάρχει πρόγραμμα. Είναι απλά μαθηματικά. Πληθυσμός, κατανάλωση, ανάγκες, τι μπαίνει στα φράγματα, τι αποθηκεύουν τα φράγματα, πόσο μπορεί να αντέξει μέσα στα φράγματα. Δεν μπορούμε να το φυλάξουμε. Κάνετε πάρα πολύ νερό από την εξάτμιση. Σωστό και τούτο. Άλλο, πού το βάλουμε τούτο, ναι. Άρα ήταν θέμα χρόνου να συμβεί τούτο. Και φέτος ξεκινούμε τη σεζόν με 75 εκατομμύρια κυβικά μέτρα νερού. Πόση κατανάλωση κάνουμε, αν έχεις τον νούμερο? Επειδή μπαίνουν μέσα οι περικοπές, ένα νούμερο, ναι, γενικό να πούμε. Τώρα λέεις μου τούτον το νούμερο και ενδιαφέρει να δω αν υπάρχει. Θα θέλαμε τουλάχιστον να είχαμε εισρωές κάθε χρόνο των 60, 70, 80 εκατομμυρίων. Φέτος είμαστε στα 20. Και από τα 75 εκατομμύρια θα πέσουμε κοντά στα 10 μέχρι τον Οκτώβρη-Νιόβρη. Και αν έχουμε πρόβλημα και του χρόνου. Με τέτοια χαμηλά ποσοστά στα φράγματα, για να φτάσουμε στα φετινά τραγικά επίπεδα, θέλουμε πολλές βροχές. Θέλουμε ένα χειμώνα γεμάτο. Βαρβάδο, ένα σύρι. Άρα το να κάνει βροχές, τις οποίες να είμαστε σε καλύτερη κατάσταση που φέτος, είναι χαμηλή πιθανότητα. Να το πιάσουμε στατιστικά, κανονικά, όχι τον χειμώνα που μας έρχεται, τους επόμενους 2 πρέπει να βρέξει. Για να έρθει ο Κούρης να γεμώσει πάλι εδώ. Να κάνει τον κύκλο του. Και να υπερχειλήσει. Να γεμώσει το 28. Ναι. Εντάξει.
Ωραία, πολλά ωραία είναι το που λέεις. Σίγουρα μπορείς, αλλά ναι. Μεγάλο ρόλο για τις εισρωές νερού στα φράγματα παίζει η κατανομή. Οκ. Δηλαδή, Αν ναι, πώς να καταλήξει το νερό. Αν έρχεται το κάθε... Εάν του χρόνου, το επόμενο νητρολογικό έτος, που ξεκινά από την 1η του Οκτώβρη, καλύφθηκε ο κάθε μήνας τη βροχόπτωση. Και κλείσουμε μια κανονική χρονιά. Δεν θα πάρουμε νερό στα φράγματα. Θα είναι παρόμοια με φέτος. Οκ. Θέλουμε μήνες με βροχόπτωση πάνω της κανονικής. Δηλαδή καλύτερα για να κουντήσουν, ας πούμε. Καλύτερα να μου κάνει 150% ο Δεκέμβρης και ο Γενάρης μαζί ένα δίμηνο. Τι είναι οι σημαντικοί μήνες. Δεκέμβρης, Γενάρης, τι είναι οι πιο σημαντικοί μήνες για... Και να μην έρθει να μου βρέξει ο Φεβράρης. Καλύτερα να μου κάνει 2 μήνες με βροχόπτωση αρκετά πάνω της κανονικής παρά 3 κανονικούς. Μπορεί στην τελική να είναι η ίδια ποσότητα νερού. Ναι, αλλά να σε βοηθήσει να γεμώσεις το φράγμα σου ενώ το άλλο είναι ένα... Ακόμα και τα κόγια υδροφόρα στρώματα παρουσιάζουν πολλά σοβαρό πρόβλημα. Κάνουμε υπεράντληση από τις διατρήσεις. Και φέτος πιστεύω να δημιουργηθούν πολλά προβλήματα, διότι θα χρησιμοποιηθούν στο μέγιστο οι διατρήσεις. Ναι, επειδή θα υπάρχει το availability στο... Ναι. Οκ. Και όσον αντλούμε νερό από τα υπόγεια, πρέπει πρώτα να πιάσουν τα υπόγεια νερό, μετά να ξεκινήσουν να τρέχουν οι ποταμοί, μετά να αρκεψεί μέσα στα φράγματα. Έχουμε κάποιον πολλά σοβαρό πλημμυρικό φαινόμενο. Υπήρξαν και περιπτώσεις που μπορεί να είναι ένα σύστημα που μόνο του να σου σώσει τη χρονιά. Κατάλαβα τι εννοείς. Οκ. Αλλά... Fair. Θέλω να γυρίσουμε ακριβώς στην αντίθετη πλευρά. Μιλήσαμε για το νερό. Να αναφέρω κάτι ακόμη όμως για τα φράγματα. Επειδή είμαστε και εμείς Λεμεσανοί. Η Λεμεσός παίρνει νερό από το φράγμα του Κούρη και της Γερμασόγειας. Η Γερμασόγεια τα προηγούμενα 3 χρόνια είχε 3 πυρκαγιές στην λεκάνη απορροής της. Η μεγάλη πυρκαγιά του Αρακαπά και επηρεάστηκε σχεδόν η μισή λεκάνη απορροής του φράγματος και επηρεάστηκαν περιοχές με έντονον ανάγλυφο. Όπως περιοχές της Σικόπετρας και μεταξύ Σικόπετρας, Μελίνης, Οδούς, που το μεγαλύτερο μέρος καταλήγει προς το φράγμα της Γερμασόγειας. Είχαμε την πυρκαγιά της Διερώνας, πάλι στη λεκάνη απορροής του φράγματος, και την πυρκαγιά της Ακρούντας, πάλι στη λεκάνη απορροής του φράγματος. Επειδή τυχάνει είμαι από το Πρασκιόν και Αλλακίου και ο ποταμός, ο Άμαθος που καταλήγει στο φράγμα της Γερμασόγειας, περνά από το χωριό μου. Τα τελευταία 3 χρόνια ποτέ βρέχε, έντονη βροχή, ο συγκεκριμένος ποταμός κατέβαζε πάρα πολύ λάσπη. Λόγω των πυρκαγιών, διάβρωση του εδάφους. Το φράγμα της Γερμασόγειας σε σχέση με τη λεκάνη απορροής του είναι πολύ μικρό. 13,5 εκατομμύρια κυβικά μέτρα νερού και... Περίμενε, τι εννοείς? Πολλά μικρό το φράγμα σαν φράγμα με βάση τα πόσα channels έχει να έρθει μέσα το νερό. Με βάση την λεκάνη απορροής που έχει, πόσο μεγάλη είναι η λεκάνη απορροής και τι δυνατότητες έχει σε νερό να πάρει στο φράγμα. Ο Κούρης, για παράδειγμα, έχει 115 εκατομμύρια χωρητικότητα. Έχει περισσότερους ποταμούς που κατεβαίνουν προς το φράγμα, αλλά η αναλογία δεν είναι ίση. Η Γερμασόγεια 13,5 εκατομμύρια μόνο, δηλαδή το ένα δέκατο μου είναι. Ενώ η λεκάνη απορροής μπορεί να της Γερμασόγειας και ο ποταμός που καταλήγει μπορεί να δίνει, για παράδειγμα, τα 3 δέκατα, 4 δέκατα που το νερό που πάει στον Κούρη. Και σε περιπτώσεις που είχαμε υπερχειλήσεις φραγμάτων, η υπερχείληση της Γερμασόγειας είχε και πάρα πολύ διάρκεια. Ναι, ακούω τι λέει. Οκ. Μπορεί, έχει potential να μεγαλώσει ένα φράγμα? Να μεγαλώσει όχι, αλλά έχει μειωθεί ο όγκος του νερού που μπορεί να αποθηκεύσει το συγκεκριμένο φράγμα λόγω της λάσπης που υπάρχει. Που κατέβηκε. Και πρέπει να... Έχει τρόπο να καθαριστούν. Έχει τρόπο να καθαριστούν. Πρώτα όμως πρέπει να γίνει έρευνα με βυθόμετρα, να μπει έναν κανό μέσα, μια βάρκα, να δούμε πόσο είναι το πρόβλημα. Πόση λάσπη έχει.
Τώρα έχει 3,5 εκατομμύρια κυβικά μέτρα νερού, αλλά μπορεί τα δύο να αλλάσουν. Ναι. Οπότε δεν έχεις τίποτε. Μπορεί του χρόνου να υπερχειλήσει η Γερμασόγια με έναν δυνατό σύστημα, τα υπόλοιπα φράγματα όμως να μην πιάσουν κάτι το ιδιαίτερο. Ναι. Άρα αν έχουμε 2 εκατομμύρια κυβικά λάσπιν, πρέπει να καθαριστεί. Ναι. Και είναι ευκαιρία φέτος που είναι δεδομένο ότι θα διάσει η Γερμασόγια και ήδη σε ένα μεγάλο μέρος της υπάρχει αρκετή λάσπη να καθαριστούν. Μικρόν η χρονική περίοδος που μπορεί να γίνει τη δουλειά, αλλά η συγκεκριμένη λάσπη μπορεί να χρησιμοποιηθεί για κήπους, για γεωργικούς σκοπούς, ακόμα και σε σκευαλότοπους που σκευάζουν τα σκουπίδια που χρειάζονται άργυλο. Ωραίο είναι το μήνυμα, νομίζω γενικότερα σε όποιους απασχολείται το πράγμα, ότι είναι καλός καιρός τώρα να ασχοληθούν να κάνουν το πράγμα. Και είναι χώμα το οποίο δεν έχει πέτρες, δεν έχει σπόρους. Άρα, ναι, γήπεδα γκολφ, ξενοδοχεία, συγκροτήματα που χρειάζονται για τους κήπους, σπίτια, θα μπορούσε να έχει διπλό όφελος. Κρατική δουλειά τούτη. Ναι. Σίγουρα είναι κρατική δουλειά, μπορούν να τα δώσουν όμως. Ναι, καταλαβαίνω, είναι το κράτος όμως που πρέπει να πιάει την πρωτοβουλία να μπει σε διαβουλεύσεις. Την πρωτοβουλία και τουλάχιστον το συγκεκριμένο φράγμα θεωρώ ότι θα ήταν έγκλημα να μην γίνει. Ναι, fair. Νομένω ότι αυτά που λέω ισχύουν στον βαθμό τούτο που είπες, ας πούμε ότι δεν μπορούμε να ξέρουμε πώς η λάσπη είναι εκεί μέσα. Όχι, εν τω που λες πρέπει να γίνει η έρευνα, να μετρήσεις, να δεις, αλλά στατιστικά πρέπει να υπάρχει το πράγμα. Σίγουρα υπάρχει. Σκέφτομαι να γεμώσει το φράγμα της Γερμασόγιας του χρόνου, να πάρουμε γύρω στα 65 εκατομμύρια σύνολο τα φράγματα της Γερμασόγιας να γεμώσει. Δεν έχουμε πρόβλημα του χρόνου με το νερό, ενώ αν αφαιρεί τον η λάσπη και είχαμε ακόμα 2 εκατομμύρια μέσα για παράδειγμα νερό, ήταν στο τυρί τι λέμε. Ναι, καταλάβα τι λες. Εντζήν τα fine details που να σε κάνουν να το γυρίσεις υπέρ σου, είναι το που λέει να με βουράς τα γεγονότα από πίσω ουσιαστικά. Είναι μια ευκαιρία, δηλαδή τώρα αν από το χρόνο έχουμε τις αφαλατώσεις και... Μπορούμε να πάμε σε σύστημα μόνο αφαλατώσεις. Όχι. Γιατί όχι? Το οικονομικό κόστος, πανακριβό. Έχει άλλον τρόπο. Αν δεν κάνω λάθος, το νερό από τα φράγματα για γεωργικούς σκοπούς είναι στα 17 cents για παράδειγμα, ενώ αν είναι από τις αφαλατώσεις το κόστος βγαίνει στο 1,20 τον τόνο. Οκ, είναι sustainable. Εδουλεύκει. Αλλά τουλάχιστον να συντηρούνται οι μόνιμες φυτείες, δηλαδή τα δέντρα να μην ξεραθούν, να μπορεί να μειωθεί το νερό που χρησιμοποιείται από τα φράγματα προς τις πόλεις και να παίρνει καθαρά για γεωργικούς σκοπούς. Καταλαβαίνω τι λες. Οκ. Να πάμε transition όμως, θέλω να μου είπες μου για πυρκαγιές και πώς επηρεάσαν οι πυρκαγιές την κατάσταση. Εκείνο που σε βλέπω πάρα πολλά είναι ότι δεν έχει κάτι που συμβαίνει που δεν είσαι κοντά. Μιλούμε είτε σόνια, είτε φωθιές, είτε οτιδήποτε, είσαι πρώτη γραμμή. Εγώ δεν το βλέπω που σένα. Και θέλω έτσι λέω να μου πεις που τη δική σου την πλευρά πώς το βλέπεις το πράγμα σαν individual. Ενώ σου βλέπεις το καθαρά σαν ανάγκη ότι πρέπει να είσαι τζάμε. Κάνεις το για άλλους σκοπούς, ενώ σου όχι κακούς σκοπούς, κάνεις το για σκοπούς απλά να έχεις απόψη δική σου. Είναι θελοντικό. Επειδή βλέπω είσαι πάντα τζάμε, βοηθάς με ό,τι μέσα έχεις. Είσαι τζάμε και respect για τούτον. Και θέλω απλά να δω το mindset πίσω από τις αποφάσεις που έχεις. Γιατί καταλαβαίνω ότι δεν έχεις ανάγκη να κάνεις το πράγμα. Να είσαι πρώτη γραμμή. Σαν μετεωρολόγος δεν μπορεί να είσαι απλά πίσω από ένα κομπιούτερ, να βγάλεις τις προβλέψεις σου. And that's it, ναι. Κατά κάποιον τρόπο. Καταλάβες τι εννοώ. Τι είσαι παροτρύνει να είσαι τζάμε. Συνδυάζονται όλα με τον καιρό. Και τα χιόνια και οι πυρκαγιές. Ας πάρουμε τα χιόνια πρώτα. Όταν το πρώτο χειμώνας που έκανα στην Κύπρο το 1992, τα γενέθλια του πατέρα μου είχε χιονίσει στις 8 του Φεβράρι
Και ήμασταν στην ταβέρνα του Μανολά στο Κελάκι. Και αποκλειστήκαμε στο χωριό, έκανε γύρω στα 30-40 εκατοστά χιόνι σε ένα βράδυ. Το πιο πολύ χιόνι που έκανε... Βρέξε στα γενέθλια σου, χιόνισε στα γενέθλια σου, κάτι άλλο. Μεγάλο χαλάσι την ημέρα που γεννήθηκα. Όπως τις μπάλες του γκολφ, δεν το θυμάμαι. Καλό. Συνδυασμένο όλα, πάνε να γιάω. Οκ. Και έτσι... Με το σόνι, ενώ σου πάεις. Αρέσκει σου, είσαι το πρώτο βίντεο που να δούμε να μας σιωνίσει. Άρεσε μου τόσο πολλά τότε που χιονίσει και ήταν τόσο σπανιόν και ήθελα να ξαναζήσω κάτι. Ξεκίνησα σιγά σιγά από χιονοπτώσεις, κάτι ωραίο να πήγαινα στο Τρόδος, ξεκίνησα η συνεργασία με το ξενοδοχείο Jubilee και που τότε σχεδόν δεν χάνω χιονόψεις. Τουλάχιστον αξιολόγηση χιονόψεις δεν χάνω και προσπαθώ να μην χάνω ούτε την πρώτη ούτε την τελευταία της σεζόν. Αρέας. Έζησα την τελευταία χιονόπτωση φέτος, έζησα και την πρώτη. Θα ξανασιονίσει. Όχι. Όσο παράξενο και να ακούγεται, κάθε 10-20 χρόνια μια ελαφριά παροδική χιονόπτωση την παίρνουμε και μέσα στον Μάιο. Οκ. Είναι παράξενο, ναι. Στατιστικά υπάρχει. Είναι σπάνιο, αλλά είναι κάτι που συμβαίνει. Συνήθως η τελευταία χιονόπτωση είναι μέσα στον Μάρτιν-Απρίλη. Οκ, fair. Όσον αφορά τις πυρκαγιές. Περίμενε ένα λεπτό, στα σόνια που χόμπι που πάει. Που χόμπι, ναι. Που χόμπι καθαρά, επειδή αρέσκει σου το πράγμα. Και θέλω να ενημερώνεται Έλυσες μου το μισό πάρτι της απορίας μου. Θέλω να ενημερώνεται ο κόσμος για το χιόνι, είναι κάτι που τον ενδιαφέρει, είναι κάτι που δεν το βλέπει. Έχουμε και τις κάμερες μας φυσικά. Ναι, πολλά ωραίο που παρακολουθούν χιλιάδες τις χιονοπτώσεις που παρατηρούνται, αλλά αρέσκουν τους και βλέπω ότι έχει πολύ απήχηση και τα βίντεο και περιμένουν το. Αφού λέω σου το πρώτο βίντεο που είναι μόλις χιονίσει είναι να μπω να δω, εντάξει. Και άτομα που ασχολούνται με σκι, με οτιδήποτε. Περιμένουν να δουν πάνω. Δυστυχώς φέτος δεν ανοίξαν οι πίστες, κάτι που σπάνια συμβαίνει, δεν είμαι σίγουρος πότε έχει ξανασυμβεί. Ναι. Αλλά ήταν έτσι μια πολύ κακή χρονιά όσον αφορά το χιόνι. Οκ. Και πάμε στις πυρκαγιές. Όσον αφορά τις πυρκαγιές, είναι κάτι που επηρεάζουν την Κύπρο. Ναι, πάρα πολλά συχνό φαινόμενο. Από πάντοτε, είναι συχνό το φαινόμενο. Είναι τέτοιο το κλίμα μας, η βλάστηση που ευνοούν την γρήγορη επέκταση πυρκαγιών. Σε κάποιες περιπτώσεις έχουμε και ακραίες πυρκαγιές. Τις ζούμε τα τελευταία χρόνια. Πολύ διαφορετικά τα πράγματα παλιά. Δηλαδή. Πολλά διαφορετικά τα πράγματα τώρα. Έχουν χειροτερέψει. Στην ποσότητα ή στο μέγεθος που επεκτείνεται? Στο μέγεθος. Αν δεν κάνω λάθος, το πρώτο πυροσβεστικό όχημα το απέκτησε το τμήμα δασών το 1970. Μέσα στη δεκαετία του 1970. Κρατούμε το ακόμα, θεωρώ, στη ζωή και το μηχανήμα. Αν κρίνω πολλά τα υπόλοιπα μέσα σε το κράτος, μπορεί να το συντηρούμε εκείνο να... Έχει αρκετά σύγχρονων εξοπλισμών το τμήμα δασών. Πρόσφατα έχουν πάρει και αρκετά καινούργια πυροσβεστικά. Θεωρώ ότι και ο εξοπλισμός που έχουν σίγουρα πρέπει να αναβαθμίζεται, αλλά θεωρώ ότι ο εξοπλισμός που έχουν και το προσωπικό που έχουν από τις λίγες υπηρεσίες του κράτους μαζί με την πυροσβεστική που δουλεύουν. Σωστά, είναι ικανοποιητικά τα άτομα που εντιάμε. Θα μπορούσαν να υπήρχαν κι άλλα, αλλά δεν τα θέλουμε όλα βασικά. Δεν τα θέλουμε όλα. Υπάρχουν όμως πράγματα που μπορούν να γίνουν για να βοηθήσουν στο να αποτρέπονται οι καταστροφικές πυρκαγιές. Πυρκαγιές πάντα είχαμε, πάντα θα έχουμε και πυρκαγιές, οι μικρές πυρκαγιές δεν είναι κακές. Δηλαδή, λες μου πράγματα που πρώτη φορά να ακούω, sorry. Ναι. Οι πυρκαγιές, όπως είπα, πάντα είχαμε. Ναι. Άρα έχει κάνει adapt
και η βλάστηση μας και η χλωρίδα επανίδα κάτω από τέτοιες συνθήκες. Είναι όλα μέσα στον κύκλο. Στον κύκλο, Εκείνο που έχει διαφοροποιηθεί, η μόνη αιτία πυρκαγιών που είχαμε παλιά ήταν από πτώσεις κεραυνών. Ναι. Πτώσεις κεραυνών συνήθως έχουμε στην Κύπρο τουλάχιστον όταν έχουμε συνθήκες με κάπως ήπιες πυρομετεωρολογικές συνθήκες. Δεν θυμάμαι ποτέ να είχαμε μεγάλη πυρκαγιά από πτώση κεραυνού. Πάντα ελεγχόμενο θεωρώ. Προλαβαίνεις το βασικά, ναι. Προλαβαίνεις το τα σημεία που θα πέσουν οι κεραυνοί συνήθως είναι κοντά σε κορυφές βουνών. Ναι, εντάξει. Που δεν θα τη βοηθήσει τόσο να μεγαλώσει, να προχωρήσει ως την κορυφή. Ναι. Συνήθως βρέχει στην περιοχή. Σίγουρα αν τις αφήναμε κάποιες ήταν να εξελιχτούν. Ναι, αλλά επειδή οι συνθήκες είναι κάπως έτσι, οι προμετές συνθήκες είναι κάπως ήπιες, δεν είχαμε κάποιον πρόβλημα. Σίγουρα είναι όλοι σε επιφυλακή, μόλις μετά από μια καταιγίδα θα βγουν περίπου να εντοπίσουν. Fair. Αλλά πάντοτε είχαμε πυρκαγιές από κεραυνούς. Εκείνο που άλλαξε τις τελευταίες δεκαετίες είναι η εγκατάλειψη της υπέρθρου. Παλιά το κάθε βοσκόν, το κάθε χωριό είχε τους βοσκούς του. Ήταν οι spotters του, βλέπαν τα πάντα. Είχαν γαϊδούρια γύρω από τα σπίτια. Είχαν αγελάδες. Η βλάστηση γύρω από κατοικημένες περιοχές η νεκρή βλάστηση ήταν σχεδόν μηδενική. Ναι. Ο κόσμος για να βράσει, για να μαγειρέψει, για να κάνει μπάνιο του πρέπει να ψήσει φωτιά. Άρα στην επιστροφή τους προς το σπίτι πιάνναν τα κλαδιά τους, τα ξύλα, δηλαδή εφεύγαν, καθαρίζαν βασικά, καθαρίζαν και όλα που καύκονται σήμερα που συσσωρεύονται. Και τούτον η εγκατάλειψη της υπαίθρου Γεωργούς, τα μπέλια, δηλαδή πάμε σε μια πυρκαγιά. Καύκεται μια περιοχή της υπαίθρου κυρίως, δεν μιλώ για τις δασικές, αλλά ακόμα και δασικές. Και εμφανίζονται δόμες. Και λες εσύ, αλλά για να έχει δόμες δαμές σημαίνει ότι η έκταση δαμέ κάποτε χρησιμοποιούνται, καλλιεργούσαν τη. Είχε έναν μπέλια. Δεν τα βλέπεις πλέον. Δηλαδή αυξήθηκε πάρα πολλά η καύσιμη λίπ. Τότε είχες fuel breaks. Δηλαδή, ναι, σταματούσε η φωτιά κάπου. Κάπου σταματούσε διότι δεν βρίσκεται τροφή να συνεχίσει. Δεν μπορεί να καύκεται το χώμα. Ναι. Και επειδή. Και τεχνικές που βάλεις ανάποδες στις φωτιές για να δημιουργήσεις τη ζώνη που θα προχωρήσει αλλού η φωτιά. Ναι, χρησιμοποιείται και στην Κύπρο και στο εξωτερικό από τις αρμόδιες υπηρεσίες. Ναι. Ελεγχόμενες πυρκαγιές για να περιορίσεις το μέγεθος. Ναι. Άλλον ελεγχόμενοι και άλλον το αντιπύρ. Το αντιπύρ κάνεις το όταν έρχεται το μέτωπο προς τα πάνω σου, βρίσκεις κάποιον σημείο το οποίο μπορείς να ελέγξεις τη φωτιά και να την καθοδηγήσεις προς το κεντρικό των μέτωπων. Για να. Έχεις έναν κομμάτι να όταν συναντηθούν τα δύο μέτωπα, θα έχει άλλη βλάστηση, είναι να σβήσει. Οι ελεγχόμενες πυρκαγιές είναι κάτι που έγινε δοκιμή φέτος για πρώτη φορά από το τμήμα δασών και θα αρχίσει να υιοθετείται τα επόμενα χρόνια, που είναι μια πολύ καλή εξέλιξη. Τέτοιες πρωτοβουλίες όμως και τέτοιοι μεθόδοι συνήθως βρίσκουν και κάποια αντίσταση. Λογικό, θεωρώ. Έτσι μπορεί να παραπονιούνται, μα καπνίσετε μας. Λογικό. Έτσι μπορεί να παραπονιούνται, μα κάει και έναν πεύκο. Είναι το πεύκο που βλέπουμε, το δάσος. Το δάσος. Clear. Ναι, εντάξει, θεωρώ λογικό, όλοι να πούν το. Όσοι κάνουν τους. Άιστο τσάμε. Φωνάζω για το πεύκο. Ναι. Εσύ είπες μου αρέσκει σου το σόνι. Στη φωτιά όμως. Στη φωτιά μου αρέσκει να βλέπω τούτα όλα που καύκονται. Καθαρά ανθρωπιστικό, καθαρά να βοηθήσεις με οποιοδήποτε τρόπο μπορείς. Εγώ πήγαινα εδώ και αρκετά χρόνια από μόνος μου. Στις πυρκαγιές να βοηθήσω. Βασικά από την πυρκαγιά της Σολέας και μετά.
Αν και βοήθησα σε κατάσβεση πυρκαγιάς σε πολλά πιο μικρή ηλικία που έτυχε να έχει πυρκαγιά κοντά στο χωριό μου, βασικά Ναι. στο Πρασιόν. Και βοηθήσαμε. Υπήρχαν έτσι, ξέρεις, μικρό επεισόδια. Ναι. Και βλέπουμε ότι μπορείς να προσφέρεις κάτι. Σιγά σιγά αποκτάς πείραν, με τη μετεωρολογία μαθαίνεις ποιες είναι οι επικίνδυνες μέρες, πώς επηρεάζει τη συμπεριφορά των πυρκαγιών οι καιρικές συνθήκες. Στην πορεία με τη δημιουργία της εθελοντικής ομάδας έκανα και εξειδικευμένα μαθήματα πυρομετεωρολογίας για δική μας ασφάλεια παραπάνω, διότι λόγω της ευθύνης που νιώθω. Ναι. Και μετά την πυρκαγιά του Αρακαπά, που και εκεί έπια από μόνος μου να βοηθήσω, είδα ότι πάρα πολλοί κόσμος ήθελε να βοηθήσει. Πάρα πολλοί κόσμος βοηθούσε. Βρισκόμασταν στο νότιο τμήμα της πυρκαγιάς που ήταν μεταξύ Αρακαπά, Πρασιού και Λαγίου. Είμαστε γύρω στα 30 άτομα. Ήρθαν διπλοκάμπινα πυροσβεστικά οχήματα κοινοτικών συμβουλίων. Είχαμε νομίζω 5 μαζί μας. Ήρθαν τράχτα, ο Κιθρώτης έστειλε μας πουλτόζαν. Εν υπήρχαν αρκετές δυνάμεις για τέτοιου μεγέθους πυρκαγιά να βρίσκονται παντού. Και διούσαμε μια μάχη στο συγκεκριμένο μέτωπο από τις 4 το απόγευμα μέχρι τις 12 τη νύχτα, όταν ήρθε το τμήμα δασών, αφού μου σε συνεχή επικοινωνία μαζί τους, ήρθαν και έκαμε τελική κατάσβεση του μετώπου. Άρα χρησιμοποιήσεις ουσιαστικά την πλατφόρμα σου για να δώκεις βήμα σε όσους ανθρώπους ήθελαν να βοηθήσουν, να μένουν μεμονωμένα ουσιαστικά. Το μεμονωμένο και εκείνο που είναι οργανωμένο είναι πιο επικίνδυνο. Είναι σωστό. Ναι. Και πιο επικίνδυνο και... Ούτε βοηθάς κάπου. Και το αποτέλεσμα είναι το μέγιστο που μπορείς να δώσεις. Άρα εμείς ήρθαμε και δημιουργήσαμε μια εθελοντική ομάδα, η οποία ως στόχο έχει να βοηθά με ασφάλεια, αλλά με αποτέλεσμα. Ακούω το. Σίγουρα τα ρίσκα υπάρχουν. Ναι, εντάξει, ξεκαθαρά τα ρίσκα. Και τώρα ένας πολίτης να βρίσκεται σε μια περιοχή, να έκοψε κάπου σε μια περιοχή της πυρκαγιάς, σίγουρα δύσκολο, υπάρχουν ρίσκα. Το θέμα είναι να μπορείς το ρίσκο να το μειώσεις όσον πιο πολλά γίνεται, πάνω από όλα η ανθρώπινη ασφάλεια, και μετά να δεις τι μπορείς να κάνεις στο να μειώσεις την έκταση που θα καεί, το πώς μπορείς να στηρίξεις τις αρμόδιες υπηρεσίες. Υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι που μπορούν οι εθελοντές να στηρίξουν τις αρμόδιες υπηρεσίες. Υπάρχουν και αρκετές οργανωμένες εθελοντικές ομάδες και αρκέψαν τώρα και οι αρμόδιες υπηρεσίες και βλέπουν τους εθελοντές πιο ζεστά, με επιφύλαξη πιο ζεστά όμως, διότι αναγνωρίζουν το πόσο πολλά μπορούν να βοηθήσουν. Το τι μπορούν να προσφέρουν. Από περίπολα που γίνονται τις επικίνδυνες μέρες. Τουλάχιστον η δική μας η ομάδα, όποτε υπάρχουν δύσκολες πυρομετεωρικές συνθήκες και μπορεί η ομάδα να κινηθεί, βγαίνει σε περίπολα. Ενδιαφέρον πολλά. Μέρες οι οποίες είναι πάλι υψηλού κινδύνου και περίπου να μην είμαστε σε επιφυλακή. Δηλαδή ξέρω από πριν ποιος είναι ο οδηγός μου αύριο, ποια άτομα μπορούν, ποια άτομα αν έχει κάποιον περιστατικό μεγάλο να έρθουν να αντικαταστήσουν ή να ενισχύσουν την ομάδα. Ωραίο. Απλά πληροφορικά, μπορεί οποιοσδήποτε αν θέλει να αποταθεί και να μπει στην ομάδα, ή είναι λίγο πιο επιλεκτικά τα άτομα που είναι τώρα για η ομάδα μας αποτελείται από 25 άτομα τα οποία είναι εκπαιδευμένα από τμήμα δασών και πυροσβεστική. Έχουμε την ταυτότητα του εθελοντή. Είμαστε γραμμένοι στο Μητρό Εθελοντών και είναι με την καθοδήγηση αυτών των δύο υπηρεσιών που επιχειρούμε. Ακόμα και τα περίπολα είναι σε συνεννόηση μαζί τους. Δηλαδή σε μια επικίνδυνη ημέρα δεν υπάρχει λόγος να υπάρχουν δύο περίπολα σε κοντινή απόσταση.
Θα συνεννοηθούμε από πριν και θα βρισκόμαστε να πυκνώσουν τα περίπολα. Ναι. Κατανοητό. Σε περίπτωση πυρκαγιάς, γνωρίζουμε σε ποια περιοχή είμαστε, να δώσουμε ένα αναφορά, να κινηθούμε προς την περιοχή, να την εντοπίσουμε την πυρκαγιά. Πολλά σημαντικό, ακόμα και ο κόσμος όταν βλέπει μια πυρκαγιά που ξεσπάσει αρχικά στάδια. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνει είναι να ενημερώσει τις αρμόδιες υπηρεσίες. Σωστό. 112 ή 1407. 1407 του τμήματος δασών για τις δασικές πυρκαγιές. 112 η πυροσβεστική είναι υπαίθρο. Αν δεν θυμούνται το όνομα, όποιον να πάρουν ενώ. Ό,τι και να πιάνε είναι εντάξει. Είναι οκ. Τώρα, αν ξέρεις, αν έχει πυρκαγιά για παράδειγμα στην Παρέκκλησσα, γνωρίζεις το τηλέφωνο του τοπικού σταθμού της Παρέκκλισσας και σε απευθείας. Να μην χάνεται ο χρόνος. Σωστό. Αν θέλει κάποιος μπορεί να κάνει join την ομάδα. Αν θέλει κάποιος να κάνει join την ομάδα, προς το παρόν είμαστε σχεδόν κλειστές οι θέσεις. Για μία-δύο έτσι περιπτώσεις οι οποίες θα ήταν καλές, θα μπορούσαμε να το δούμε. Εντάξει. Όταν λες καλές περιπτώσεις, κάποιος που έχει ήδη κάποια θεμέλια το πώς... Κάποιος πρώτα απ' όλα που τον ενδιαφέρει πραγματικά να προσφέρει και να κατανοήσει τι σημαίνει εθελοντισμός. Δεν πάμε μόνο πυρκαγιές. Κάνουμε εκπαιδεύσεις, κάνουμε περίπολα. Σημαίνει ότι σε μια πυρκαγιά να πάμε και να σβήνουμε ένα μέτωπο. Μπορεί να χρειαστεί να παίρνουμε νερό με πυροσβεστικό, μετά γιώνουμε πυροσβεστικά οτιδήποτε, ναι. Είναι μόνο να μπορεί να χρειαστεί να κουβαλήσουμε λάστιχα. Μπορεί να χρειαστεί να πιάσουμε τσάπα. Ό,τι βοήθεια χρειάζεται πρέπει να προσφέρεται. Δεν κάνει κανένας που μόνος του οτιδήποτε. Τα περίπολα γίνονται περισσότερο Σαββατοκυριακά. Έχει θυσίες τέλος πάντων, είναι κάτι το οποίο, ναι. Μέρες που έχει πολύ ανθρώπινη δραστηριότητα προς τα έξω. Σίγουρα πρέπει να είναι άτομο, θα προτείνουσαν για παράδειγμα άτομα τα οποία έχουν έστω και κάποια μπύραν, άτομα τα οποία ασχολούνται με το κυνήγι, hikers, μανιτάρια, μοκαπάρι, περπατούν πας στο βουνό. Δεν θα τον μάθω εγώ να περπατά πας στο βουνό. Πρέπει να ξέρει που πριν. Να έχει ελεύθερο χρόνο. Δηλαδή όσον και να θέλεις, αν δεν έχεις τον χρόνο, ας σε πιάσει ώρα και το πρωί και πώς έχει πυρκαγιά. Και πεις μου, μα δουλεύω το πρωί. Ωραία. Που τα 25 άτομα αναμένω ότι είναι να στηθεί μια ομάδα τουλάχιστον των 7-8 άτομα. Και αν χρειαστεί οι άλλοι να σχολάσουν να έρθουν πάνω. Άρα προσπαθούμε να μπαίνουν άτομα μέσα στην ομάδα οι οποίοι έτσι ευέλικτοι πάνω στα ωράρια, τουλάχιστον ένα μεγάλο μέρος. Για να φτιάξει η ομάδα. Δεν θα πάμε 25 άτομα σε μια πυρκαγιά. Λογικό και τούτο. Διότι να θέλεις άτομα να τους αλλάξουν. Θα μπορούμε να ελέγχουμε 25 άτομα. Τι να τους κάνουμε. Ναι, καταλαβαίνω πολύ τα τι λες. Είναι υπερβολικός αριθμός. Καταλαβαίνω πολύ τα τι λες. Αλλά υπήρξε περίπτωση που η ομάδα είχε 17 άτομα σε πυρκαγιά. Χρειάζονταν και οι 17, ναι. Δεν υπήρχαν όλοι μαζί. Ναι, αλλά τουλάχιστον τις αλλαγές τους χωρίσαμε την ομάδα σε δύο. Μια υποστήριζε... Μια κρούση, μια υποστήριξη και πάμε, ναι, κατάλαβα. Αρμόδιες υπηρεσίες και άλλοι μετά... Nice, well done. Πολλά όμορφα που γίνεται. Απλώς μετά τα δύο υδρολογικά έτη που ανάφερα προηγουμένως, το 18, 19, 19, 20, αυξήθηκε τόσο πολλά η βλάστηση. Κάτι το οποίο δεν είναι καλό για τις πυρκαγιές. Ναι, γιατί βρίσκουν τροφή ουσιαστικά. Λέμε ακόμα πολλές περιπτώσεις, μα η Κύπρος να γίνει έρημος, μα η Κύπρος έτσι, η Κύπρος αλλιώς. Η Κύπρος, όσο πράσινη είναι τώρα, δεν ήταν ποτέ της τους τελευταίους αιώνες. Η υπερβολική βόσκηση, το να κόφουν ξύλα για να βράζουν, για να ζεσταίνονται, για να ζεσταίνουν το φαγητό τους, να μαγειρεύουν, να κάνουν τον μπάνιο τους. Και αν πιάσουμε και πιο παλιά των καιρών του Χαλκούρη, τα δάση κόφηκαμε τα συνέχεια. Τώρα με τις νομοθεσίες, με τα καλύτερα μέσα πυρόσβεσης, εξαιρούνται περιοχές που κάηκαν, αλλά η βλάστηση γενικά είναι πολλά πιο αυξημένη. Και τούτο που είχα πει ότι πρώτον πυροσβεστικό του τμήματος δασών δεκαετία του 70. Τώρα υπάρχουν πάρα πολλά πυροσβεστικά και διάφορου μεγέθους και δυνατοτήτων. Υπάρχουν τα πτυτικά μέσα, υπάρχουν
Έχεις τα του εδάφους, τα φορτικά τους, τα βιντεοφόρα σου, τα καδενοφόρα. και ανθρώπους. Και ανθρώπους πολλούς. Βλέπουμε ότι είμαστε ένα βήμα πίσω από τις πυρκάγιες. Πάντα. Διότι όσο περνάω τα χρόνια, το πράγμα χειροτερεύει. Και ο μόνος τρόπος να βελτιωθεί είναι να αξιοποιηθεί πάλι η γη, η ύπαιθρος, να ξαναφυτευτούν αμπέλια, να ξαναξεκινήσει η βόσκηση πάνω στα βουνά. Η βόσκηση πάνω στα βουνά. Να κάνουμε τον κύκλο βασικά να ξαναρθεί. Με κοντήλια είναι πιο εύκολο να φυτέψεις αμπέλια, να φτιάξεις τα χωράφια τα εγκατελειμμένα. Αλλά να δώσεις κοντήλιν κάποιον να πάει να γίνει βοσκός που δεν του άρεσκε ή δεν κατέχει το θέμα, είναι πολλά δύσκολο. Στην Ισπανία έχει βοσκούς στο κράτος. Κρατικά κοπάδια. Ενδιαφέρον. Πολλά πιο εύκολο. Έξυπνο. Πολλά πιο εύκολο να έχεις έναν κρατικό υπάλληλο που κάνει τη δουλειά, να αμείβεται και καλά. Έξυπνο πολλά το μου λες. Και ο μισθός του να φτιάνει με το παραπάνω με το γάλα που είναι να παράγει, για παράδειγμα. Θα μπορούσαν να υπήρχαν κινητές μάντρες. Για παράδειγμα, φέτος θέλουμε ένα βοσκό με 100-200 ζώα στην ευρύτερη περιοχή του δάσους της Κυπαρισιάς. Του χρόνου να πάει στο δάσος του Κακομάλλη. Τον επόμενο χρόνο προς τη Σανίδα και ξανά από την αρχή να έχει αυστηρή επίβλεψη που το τμήμα δασών και όταν φτάνεις στην επιθυμητή στο αποτέλεσμα που θέλεις να αλλάξεις περιοχή. Ξεκινάει η κυνηγητική περίοδος που να έχεις πρόβλημα με τους κυνηγούς μέσα στις απαγορευμένες. Να μπορείς και να τα ζώα να τα μεταφέρνεις και να έχεις κινητή μάντρα και κινητές μάντρες που να μπορούν εύκολα να στείνονται ή να ξεστείνονται ή να γίνουν κάποιες. Διαφέρω. Αρτές δάμε τώρα το μου σε 5 λύσεις που αλλάσεις όλο το πρόβλημα. Τόσο γίνεται αν μπορούν να χρησιμοποιηθούν το πράγμα. Καταλάβεις τι εννοώ. Εν κρίμα. Συζητείτε. Και άρχισαν και κάποια να ελοποιούνται. Δεν είναι τόσο εύκολο όμως με τα κοντήλια για νέους βοσκούς ή υφιστάμενους. Θέλεις συγκεκριμένες περιοχές. Δεν μπορείς τώρα να πιάσεις ένα βοσκό, τώρα να πεις μέσα στο δάσος απαγορεύεται η βοσκήση. Γιατί να απαγορεύεται? Να επιτρέπεται μέχρι να φτάνεις στο αποτέλεσμα που θέλεις. Να το ελέγχεις. Να το ελέγχεις. Γι' αυτό θα ήταν καλύτερα να ήταν κρατικός υπάλληλος. Που να ελέγχεται. Τελειώσε η κουβέντα. Θα σου παραπονηθεί, μα θέλω να κρυβές οι τροφές, θέλω να φύγω τα ζώα μου ακόμα λίγο δάμε. Είναι δουλειά το έφυγε ένα φύση που για μένα πάει πιο κάτω. Ακριβώς. Ενώ σου ετήλυση, δεν θεωρώ ότι είναι τόσο μεγάλο το... Οι ελεγχόμενες πυρκαγιές prescribe burning που ξεκινήσαν κάνουν το πράγμα σε πολλές χώρες του εξωτερικού. Και στην Αυστραλία που ήμουν, και στην Ισπανία, Πορτογαλία, ξεκινήσαν. Στην Κύπρο έχουμε μικρές εκτάσεις, μπορεί να είναι πιο δύσκολο να εφαρμόσεις και να εφαρμόσεις στο εξωτερικό, μπορείς να το εφαρμόσεις να το κάνεις adapt να προσαρμόσεις στα κυπριακά τα στάνταρ. Έχω τώρα μια περιοχή με πυκνό πευκοδάσος, χωρίς ιδιαίτερη βλάστηση που κάτω, παραπάνω πευκοβελώνες, χαμηλή βλάστηση. Θα μπορούσα μια ήπια μέρα να κάψω την νεκρή καύσιμη που κάτω. Τώρα, αν κάνουν και 50 πεύκα μέσα στις χιλιάδες... Έτσι φάνει γιατί να τα σώσεις. Καλύτερα σε μια πυρκαγιά να πω ότι κοίταξε, γλίτωσε τούτη όλη έκταση που τα πεύκα για παράδειγμα. Είναι με ευκολύνει εμένα στην κατάσβεση. Άλλο θέμα σοβαρό. Πιο το θερμικό φορτίο. Βλέπουμε τις πυρκαγιές να έχουν μια ακραία συμπεριφορά. Μετά το 2021 και μετά. Διότι ανεβήκαμε σκαλή επικινδυνότητας λόγω της βλάστησης που είχαμε της καύσιμης ύλης. Και εκεί ήταν διπλών. Χαθήκαν και οι βοσκοί και πολλοί... Σταδιακά αυξάνεται η καύσιμη ύλη και με έκαμε έτσι έναν άλμα. Έρτα μετά καλοκαίρια με ακραία υψηλές θερμοκρασίες. Και δώσ' του μετά, ναι. Ξέραν ούλα και πάμε. Υπάρχουν και ακόμα υπάρχει βλάστηση θάμνη, κυρίως στην ημιορεινή, στα ημιορεινά, που είναι εκεί νεκρή από το 21. Θέλει τα χρόνια της να... Κατανοητό. Κατανοητό πλήρως. Αν είχες όμως έναν κοπάδι και περνούσε που μέσα... Θα καθαρίσει.
Όχι, και Ως την έναν μικρή βαθμό, πλάστηση, πατά Ναι. την, λιώνει, Ναι, ήταν να χαθεί. ναι. Οκ. Και τούτο το πράγμα θα βοηθούσε και πάρα πολλά τους κυνηγούς, το θύραμα. Άλλον κοινό. Που έχουμε, βλέπουμε Πολλά μεγάλη κοινότητα των κυνηγών, πολλά θεωρώ. μεγάλη Ναι. κοινότητα των κυνηγών. Κάποιοι λένε ότι είναι οι κυνηγοί που βάλουν στις πυρκαγιές, διότι γέμωσε ένα βουνό ρασερά. Όταν έχεις υπερβολικά πυκνή βλάστηση, το θύραμα αποφεύγει τέτοιες περιοχές. Λογικό. Χάνεται, δεν βρίσκει φαΐν, δεν έχει ασφάλεια. Καύκεται μια περιοχή, βλέπουμε ότι αυξάνεται το θύραμα. Ενώ με την βόσκηση, με τις ελεγχόμενες πυρκαγιές που να ξεκινήσει ο τμήμα δασών, ίσως να είναι και αποτρεπτικός παράγοντας τούτος προς Οποιοδήποτε κάποιους κακόβουλο. ναι, σίγουρα. Είναι πράγματα που δεν πρέπει να γίνονται. Αλλά δυστυχώς γίνονται. Άρα πώς έρχομαι... Πρέπει να κάνεις adapt πάνω δεν τον που είπες. Πρέπει να πας κοινός adapt. Δηλαδή ξέρεις τα δεδομένα σου. καλύτερα να το ελέγχω εγώ παρά να το ελέγχει εκείνος. Ακριβώς. Συμφωνούμε απολύτως. Και ακόμα και η βόσκηση. Παλιά η βοσκή έβαλα συνελεγχόμενες πυρκαγιές για να βλαστήσει νέο χορτάρι να κάνει. Αυτά είναι αντες όμως, μιλώντας με παλιούς, αυτά είναι αντες μες στον Νιόβρη, μες στο Δεκέμβρη, μες στο χειμώνα. Τις πυρκαγιές η βοσκή. Που μπορεί να actually να ελεγχόμενη. Μπορούσε να κάνει συνελεγχόμενη καύση. Ναι. Τώρα όμως, επειδή άμα ανάψει μια φωτιά σε πολλά ήπιες συνθήκες, να πάνε να του την σβήσουν. Άρα αναγκάζεται αυτές είναι τις επικίνδυνες μέρες που πολλές πότσινες εξελίσσονται σε καταστροφικές. Ναι. Θέλει να κάψει έναν καλαμιόν ένας μες στο Περβόλιντο για παράδειγμα. Ξεκίνησε από τον Αρακαπάν που καλαμιώνα. Δεν θα μπορούσε να γίνει μέσα σε κατοικημένη περιοχή. Δεν θα πρέπει. Δηλαδή ο καλαμιώνας μέσα σε 6 μήνες να βλαστήσει και να γίνει το ίδιο όπως ήταν. Απλώς με το να κάψεις ενώ το αφαιρέσεις όλη την νεκρή καυσιμήν ύλη και να αρκέψει να συσσωρεύκεται με τα χρόνια. Ενώ τώρα τόσο πολύ το ξέρω που μαζί με το ξερό καύκονται τα χλωρά. Ναι. Έχουν επιλογή βασικά τα χλώρα να δράσουν διαφορετικά. Alright. Λοιπόν. Έχουμε τόσα πτυτικά μέσα. Ή κάθε χρόνο πάμε πάνω και οι πυρκαγιές πάνε και γίνες πιο πάνω. Άρα είναι λύση. Όχι, είναι λύση. Πρέπει να βρεθούν άλλοι τρόποι και άλλες προσεγγίσεις για να λυθεί το πρόβλημα. Αν μπορεί να λυθεί και τον που λέει, πρέπει να δεχτούμε ότι να υπάρχουν πυρκαγιές. Υπάρχει σοβαρή ευθύνη και από τους πολίτες. Ξεκάθαρα, εντάξει, είναι να χωστούμε πίσω από δάχτυλο μας. Έγινε να πιένω σε μια πυρκαγιά και το κάθε σπίτι, το κάθε εξοχική κατοικία, κάθε κατοικία που είναι λίγο έξω της κοινότητας να απασχολεί έναν πυροσβεστικό ολόκληρο αν πάει και κάει το σπίτι του. Ναι, ακούω. Η πυροσβεστική, ναι, καλά καμνεί και προσέχει τώρα ένα σπίτι να μην καεί. Έπρεπε όμως, εκείνος που έχει το σπίτι να λάβει τα απαραίτητα μέτρα, να καθαρίσει περιμετρικά από το σπίτι του, να πάρει συμβουλές που την πυροσβεστική μποτιμάτασον τι πρέπει να κάνει. Και σε περίπτωση πυρκαγιάς, όταν δεις μια πυρκαγιά και πλησιάζει την περιοχή σου. Συνήθως μια πυρκαγιά φτάνει κοντά σου όταν ο καπνός κατευθύνεται προς το μέρος. Θα δούμε μια πυρκαγιά ότι ο καπνός κατευθύνεται προς το μέρος μας. Και στα 1-2 χιλιόμετρα υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να έρθει. Είμαι σπίτι. Τι κάνω? Βαστώ το λάστιχο μου στην βεράντα και πιτώ. Έμοιανα την πυροσβεστική και κλαίω ότι να κάω που 2 χιλιόμετρα πριν. Το πρώτο πράγμα που κάνω, αφού είναι καθαρό το σπίτι μου, έλαβα τα απαραίτητα μέτρα πριν την επικίνδυνη περίοδο, αρχίζω και βάλω μέσα στο σπίτι οτιδήποτε παίρνει εξωτερικά. Εύκολα. Ναι. Οτιδήποτε. Το μέτωπο της φωτιάς είναι κάποια λεπτά να περάσει και να προχωρήσει και να φύγει πίσω τη καμένη γη. Τα σπίτια στην Κύπρο τα πλήστα είναι κατασκευασμένα με τέτοιον τρόπο που δύσκολα να πάρουν φωτιά με το πέρασμα του μετώπου. Τα παραπάνω σπίτια είναι να ψουν φωτιά σε μια πυρκαγιά όταν άψουν συμπράγματα γύρω-γύρω και σιγά σιγά θα εισχωρήσει μέσα στο σπίτι. Ναι, ακούω το. Στον το μου λες. Έπιπλα. Τα πάντα, οτιδήποτε μπορεί να καεί εύκολο. Διάλυση υγραερίου, έρχεται πυρκαγιά, βγάλω τη βάλω την σε ασφαλισμένο χώρο. Έχει κάποιον κίνδυνο άλλον, πρέπει να ενημερώσω τις αρμόδιες υπηρεσίες. Βλέπω πυρκαγιά στην περιοχή μου, μαζί με το τηλεφώνημα που να κάνω, να δώσω όσοι παραπάνω πληροφόρηση έχει.
πάει δρόμος κοντά, εν πάει, τι καύκεται, φυσά, προς τα που κατευθύνεται, πόσα μέτρα είναι η πυρκαγιά, δηλαδή είναι μια πυρκαγιά, μια φωτιά 3x3 ή είναι κάτι 50x50. Μπορούμε να κάνουμε μια εκτίμηση. Έρχονται πάνω οι δυνάμεις, να τα βρουν εύκολα, πάω και περιμένοντας στον κεντρικό των δρόμων και καθοδηγότες στο σημείο, πολλά βοηθητικό. Οπότε ο καθένας μπορεί να λάβει τα μέτρα για να βοηθήσει και στην πρόληψη και στην έγκαιρη κατάσβεση ουσιαστικά. Στο εξωτερικό βλέπουμε ολόκληρες γειτονιές που καύκονται που είναι μέσα στο δάσος. Στην Κύπρο δεν έχουμε έτσι περιοχές που να πεφαίνονται που αέρος στα σπίτια επειδή είναι μέσα στο δάσος, για παράδειγμα. Μετρημένες οι περιοχές που έχουμε, οι κοινότητες που έχουμε. Δεν έπρεπε να καύκονται σπίτια στην Κύπρο. Σωστό. Και όταν είναι καθαρό το σπίτι μου και δεν έχω κάτι εφλέκτο, δεν έχω κάτι να βοηθώ. Πολλά σωστά. Και είσαι σπίτι, μπορεί να κοπεί το νερό, το ρεύμα. Και είμαστε σύκλες με νερό, έχεις σύκλες, έχεις κασαρόλες, επέρασαν το μέτωπο, έφκα έξω, αυτά είναι κάτι βίστο. Δεν χρειάζεται ούτε πανικός, φτάνει να υπάρχει ένας σωστός σχεδιασμός την ώρα. Τούτο πράγμα δεν το έχουμε. Είναι κουλτούρα όμως, είναι κουλτούρα, είναι δύσκολο να... Ξεκινάει η εκκένωση που καύκεται με όλο το χορκό γύρω, που μπορεί να είναι πιο επικίνδυνο, να βάλεις τον κόσμο μέσα στα αυτοκίνητα. Θυμούμε στον Άγιο Σιλάν πρόπερση. Εκκένωσαν τη βιομηχανική. Επίξασαν όλα τα αυτοκίνητα, δεν μπορούσαν να έρθουν τα πυροσβεστικά και σε περίπτωση που έρχεται το μέτωπο προς τα πάνω, τους είχαν καώ. Μες στη βιομηχανική τι ήταν να κάνει, ούλον τσιμέτος και σίδερο. Ερωτήματα που εντάξει δεν μπορεί να σου απαντήσει κάποιος. Εντάξει, υπάρχουν εφλέκτα υλικά, σίγουρα έπρεπε να υπάρχει και ένα σήμα μες στη βιομηχανική, να μαζευτεί ο κόσμος, να είναι ασφαλές. Και τέλειωσε η κουβέντα. Λοιπόν, να κατευθυνθώ τελευταία ερώτηση και νομίζω είμαστε full καλυμμένοι. Θέλω απλά έτσι ένα γλύωρο statement για το climate change. Ακούμε να ανεβαίνουν, λιώνουν οι πάγοι, φκαίνουν πάνω τα νερά, να πνιούμε, θα πνιούμε, να γίνουμε έρημος. Που το δικό σου το perspective, τι έχεις να μου πεις πάνω σε το θέμα? Πρέπει να κάνουμε ένα adapt. Okay. Ό,τι μέτρα και να πάρουμε, το κλίμα ούτε εγώ, ούτε οι επόμενες γενιές, ούτε εσύ, ούτε να ζήσουμε να δούμε κάποια αλλαγή. Και το να φτάσουμε σε εκείνον το σημείο της αλλαγής είναι και αμφίβολο. Δεν μπορείς να ξέρεις σε ποιο βαθμό επηρεάζει η ανθρώπινη δραστηριότητα την κλιματική αλλαγή. Το κλίμα πάντα άλλαζε, πάντα θα αλλάζει. Πιο γρήγορους ρυθμούς μεν τώρα λόγω και του ανθρώπου, αλλά σε ποιον βαθμό και πόσο μπορούμε να επανέλθουμε και πότε να επανέλθουμε, δεν μπορώ να ξέρω. Άρα πρέπει πρώτα απ' όλα να κάνουμε ένα tap με τούτο. Γίνεται στην Κύπρο να έχουμε 40 βαθμούς τα καλοκαίρια και τα σπίτια μας να μπουν τσιμέτο. Παντού τσιμέτος, παντού ασφάλτο. Έρχομαστε και επιβαρύνουμε τούτο το πράγμα. Γίνεται να έχουμε πρόβλημα με το νερό και να θυμάσαι ότι ευκαιρώσαν τα φράγματα και θυμάσαι τώρα ότι ευκαιρώσαν τα φράγματα. Γίνεται να έχουμε πρόβλημα με πυρκαγιές και να θυμάσαι ότι έχουμε επικίνδυνες οι πυρκαγιές και να μπορούμε να μας χτυπήσει η πόρτα, να κρούζουμε. Πρέπει... Να πάμε και το ευλογημένο το βήμα μπροστά από τα γεγονότα και όχι πίσω, να μην τα μπορούμε. Που τα γεγονότα. Επειδή τώρα πλησιάζει και η επικίνδυνη περίοδος των πυρκαγιών και εκείνο που με λυπεί παραπάνω είναι όταν βλέπω περιουσίες να χάνονται. Είναι το πιο λυπηρό. Οι περιουσίες. Τα δάση να ξαναγινούν. Μπορεί να μην τα ζήσουμε να τα φτάσουμε, να ξαναγινούν. Εκείνο που λυπούμε παραπάνω είναι ανθρώπινες ζωές και περιουσίες που μπορεί να χαθούν. Ανθρώπινες ζωές, περιουσίες, αλλά πιονόβια, δέντρα, ελιές κυρίως και τερατσές που δεν θα ξανασχοληθεί κάποιος να τις κάνει έτσι. Είναι τούτα που λείπουμε παραπάνω σε μια πυρκαγιά. Πρώτα η ανθρώπινη ζωή και οι περιουσίες και μετά τούτα τα αιωνόβια. Τα δάση είναι να ξαναγινούν. Θέλουμε τα, αλλά και μες στον κύκλο τους. Μακάρι να μπορούσαμε να καύκουμε 1% των δασών και να γίνεται αναγέννηση κάθε 100 χρόνια. Σωστός. Πρέπει να γίνεται αναγέννηση. Απλώς
πεμβήκαμε εμείς, μπορεί να ψουν πυρκαγιές που από τη σίγαρα, από αμέλιαν, που ανθρώπινες ενέργειες, μυρίλια, ηλεκτροκολλήσεις, που την ΑΕΚ που είδαμε το πάρα πολλές φορές, κακόβουλα, που καψαλίσματα, που Κυνηγούς, πολλά πράγματα. Ναι. Δυστυχώς έχουμε πάρα πολλούς τρόπους και λόγους να ξεκινήσει μια πυρκαγιά. Clear. Που πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι. Λοιπόν, κλείνοντας, θέλω να στείλεις έναν και το δικό σου μήνυμα βασικά. Είτε τούτο είναι για τις φωτιές, είτε είναι για την πρόληψη, είτε οτιδήποτε έχει να κάνει. Έχεις κάποιον απέναντι σου και θέλει να δώσει μια συμβουλή. Τσίνο θέλω να βγάλεις προς τα έξω. Κάμερα δαμε, βλέπεις μες στα μάτια και να λύσεις τη συμβουλή σου. Θα αναφέρω κάτι για τις πυρκαγιές και κάτι για τον καιρό. Δέχομαι. Θα εξηγήσω έτσι για τον καιρό. Πρέπει ο κόσμος να κατανοεί τι διαβάζει. Να ψάξει λίγο. Έχουμε γράψει και εμείς αρκετά άρθρα. Τι είναι η μεμονωμένη βροχή, τι είναι οι τοπικές βροχές, οι μεμονωμένες καταιγίδες. Όταν αναφερόμαστε ότι να έχει καταιγίδες, σε ποια περιοχή, δεν βλέπουμε μόνο των τίτλων και μετά παραπονιούμαστε ότι είναι έβρεξε. Να έχω 0% chance of rain στη Λεμεσόν και καταιγίδες στη Λευκοσία και παραπονιώ το Λεμεσόν μαν ύβρεση. Να μάθουμε βάσει του κλίματος μας ποια περιοχή, σε ποια εποχή βρέσει σε κάθε περιοχή. Παραπονιούνται λέμε ότι είναι βρέσει κατά τη θερμή περίοδο. Εν βρέσει. Δεν μας ψεκαζούν. Εν βρέσει. Να βλέπουν παραπάνω Λευκοσία. Στη Λεμεσόν όμως έχουμε παραπάνω μεσηβροχόπτωση που τη Λευκοσία. Πολλά παραπάνω. Κάποιοι είμαστε μαζεμένα μέσα στο χειμώνα. Τούτη είναι η κλιματολογία της Λεμεσόν. Άρα να κατανοούμε τι διαβάζουμε και αν έχει ο κόσμος απορίες, μπορούν να μας στέλνουν κάποιες ερωτήσεις, μπορεί να γράψουν κάποια βιβλία, άρθρα, να μαζευτούν παρόμοιες απορίες που διάφορων κόσμο. Κανονικά πρέπει από τα σχολεία να ξεκινήσουν άλλο θέμα τούτον. Εντάξει. Βάλαμε, μην πω τόσο βαθιά. Θέματα τα οποία απασχολούμε και εμένα πάρα πολλά, δηλαδή στα σχολεία υπάρχουν τόσα πολλά πράγματα που μπορούσαν να δώκουν και να δημιουργηθεί μια κουλτούρα σε όλα τα επίπεδα, είτε εθελοντισμός, είτε οτιδήποτε, που με όποιον άνθρωπο και να κάτσω, όλοι θα μου πούσουν ότι θα μπορούσε να γίνει το σχολείο του πράγμα. Και είναι το πιο σωστό να γίνει το σχολείο. Αλλά και στην Κύπρο, ακόμα στο εξωτερικό οι δημοσιογράφοι που λέουν τον καιρό είναι μετεωρολόγοι, έχουν τελειώσει κάποια μαθήματα μετεωρολογίας. Ξεκινάς και με το μήνυμα λάθος. Οκ, ναι, πέρα. Το κυριότερο, όπως ανέφερα πριν, μπαίνουμε σε μια αντιπυρική περίοδο. Κάθε χρόνο είναι επικίνδυνα. Μπορεί να έχει κάποιες έτσι διαφορές. Αλλά εγκρίμαν να χάνονται περιουσίες του κόσμου που θα μπορούσε το πράγμα να αποφευχθεί. Εγκρίμαν να αφιερώσω μια-δυο μέρες να καθαρίσω γύρω από το σπίτι μου. Δεν θέλεις παραπάνω. Τούτη είναι η περίοδος τώρα. Τέλος της άνοιξης. Να καθαριστούν οι περιουσίες μας. Αν δεν μπορούμε εμείς, έχει συνεργεία, καλύτερα να δω έναν ποσό και να είμαι safe παρά να χάσω το σπίτι μου. Να χάσω την περιουσία μου. Εν κρίμα. Δεν εξήλαινα τα σπίτια μας, ή τουλάχιστον τα πλήστα. Είναι κοσμένα μες στο δάσος που να πω ήταν να καεί ό,τι και να κάνουμε. Εν χόρτα που έχουμε, ξερά. Κάποια δέντρα να τα κλαδέψουμε, να ψηλώσουν λίγο πάνω. Εν κρίμα. Nice. Εντάξει, ελπίζω να λάβουν το μήνυμα σου και ξεκάθαρο το μήνυμα. Βλέπουμε το κάθε χρόνο. Είναι κρίμα τούτο το πράγμα. Α, δούμε. Ένα Σαββατοκυριακό να μην πάσει κάτω να καθαρίσουμε απλά. Πάμε σήμερα να καθαρίσουμε το εξωγικό μας, το σπίτι μας, να αφοσιωθούμε. Επειδή μετά μπορεί απλά να μην τόσεις, αν δεν κάνεις το πράγμα. Να το χάσεις. Σε λεπτά. Είναι κρίμα. Εν πάρα πολλές περιπτώσεις που είδαμε, ειλικρινά λυπηρό, διότι μπορούσαν να σωθούν πολλά εύκολα. Ναι. Και σκεφτείτε λίγο και τις άλλες τις περιουσίες που μπορεί να είναι καθαρές, αλλά στερείται έναν πυροσβεστικό απλά για να απασχολάτε. επειδή κινδυνεύει το δικό σας στο σπίτι. Συλλογικότητα και σκέψη πουλούς για το ευρύτερο καλό. Λοιπόν, νομίζω κάπου θα είμαστε. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο σου. Νομίζω κάνουμε πολλά ωραία κουβεντούαν. Πολλά ωραία θεματάκια, πράγματα που πρέπει φορά εγώ, άκουσα τώρα. Δεν μπορέσαμε να τα αναπτύξουμε όλα σε βάθος. Ναι, εντάξει, έχεις κι άλλα,
Αν αρέσκει και του κόσμου, έχει άλλο τόσα που μπορούμε να κάνουμε σε κάποια φάση στο μέλλον. Σίγουρα, δεν μπορούμε να επικεντρωθούμε πάνω σε ένα θέμα, ακριβώς. Πιο πολύ βάθος. Σε ευχαριστώ και πάλι. Οπότε, παιδιά, ακούσετε, καθαρίστε τα σπίτια σας γύρω-γύρω, προσέχετε, ενημερώστε, δείτε καπνό, φωτιά, τα τηλέφωνα, νομίζω, μες στη φάτσα μας συνέχεια, γίνεται κάποιον να το ξεχάσει διορώ. Και εντάξει, αυτό. Μεν πανικοβάλλεσαι, δεν βρέσει βασικά, το μήνυμα είναι κύκλος, ξανάρχεται. Και είπες μας το 28, να το σημειώσουμε, το 28 θα ξεσυλίζουν τα φράγματα. Potentially. Λογικά. Potentially, περιμένουμε. Ευχόμαστε να γίνει πριν. Okay. Αλλά εκείνο που είπα, αν δεν αδειάσουν δεν γεμίζουν. Ωραίο. Άρα θα πρέπει να περιμένω ότι κάθε 5-6-7 χρόνια θα αδειάσουν. Τελείο. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Take care. Peace. Γεια σας.